Καλημέρα, καλησπέρα και καλή βραδιά. Ακόμα ένα εβδομαδιαίο podcast. Φτάσαμε το 150. Φτάσαμε το. Κάτσε να σου πω αμέσως. Ή 151. Δεν ξέρω, το έχω χάσει τώρα. Γιατί το podcast της προηγούμενης εβδομάδας από τη Βιέννη. Όχι, 140, το 141 είμαστε τώρα. 140 φτάσαμε. Πήγα 3 μήνες μπροστά. Βλέπω στο μέλλον. Λοιπόν, τι κάνετε, παιδάκια, πώς είσαστε, πώς σας έχει πιάσει ζέστη που μπήκε στον Ιούνιο. Καλό μήνα. Ευτυχώς αυτή τη βδομάδα μας τύχανε όλες οι σημαντικές ειδήσεις κατά τη διάρκεια της εβδομάδας, πριν το podcast. Οπότε. Πώς το πάθανε. Ενώ Summer Game Fest λες και τέτοιου. Ναι, γι' αυτό μόνο. Και την άλλη Παρασκευή πάλι θα έχουν πολλά να πούμε. Θα έχει το και μας λυπήθηκε ότι είναι και Σάββατο το opening. Οπότε ξέρετε, δεν έχουμε τα κερατιά την κατάταξη. Κοίτα, θα μπορούσαμε να δούμε αν με βγάλει να το κάνουμε και να με κάτι. Όπα, έλα. Να από τέτοιο. Να κάνουμε την Τρίτη, ξέρεις τι, επειδή εγώ θα ξυπνήσω έτσι καλώς χαράματα γιατί πετάω μεσημέρι. Ναι. Θα είναι απόγευμα εδώ. Δηλαδή, εγώ αν ξυπνήσω την Τρίτη τύπου 3 το πρωί που ξυπνάω συνήθως, για τη μέρα που πετάω, μεσημεράκι εδώ. Μπορούμε να το κάνουμε και Τρίτη. Α δούμε. Ναι, μήπως το βγάλουμε πιο νωρίς την άλλη εβδομάδα για το Ρε παιδί μου, γιατί να σχολιάσουμε έτσι κι αλλιώς αυτό. Τώρα τι καιρό το θα κάνει. Εκτός αν εντάξει, σκάσει Nintendo, λένε τώρα, θα σκάσει κανένα Nintendo Direct, λέει τις επόμενες μέρες και καλά μετά το Summer Game Fest ακριβώς. Θα δούμε, εντάξει, αλλά θα δούμε πώς θα βγει, θα δούμε πώς θα πάει και το πρόγραμμα. Εντάξει, ο Παύλος λοιπόν, από ό,τι κατάλαβατε, πετάει αύριο, την ώρα που βλέπετε στο βίντεο θα είναι στον αέρα. Στον αέρα ήδη για Αμερική θα είμαι, για να πετάω χαράματα Παρασκευής ουσιαστικά, να προλάβω να φτάσω για το opening του Kili και κάποια άλλα πραγματάκια. Παραδόξως, Δημήτρη, έχει πάρα πολλά καινούργια παιχνίδια τα οποία δεν έχουν ανακοινωθεί ακόμα. Δηλαδή, έχουμε υπογράψει 37 NDA για ραντεβού, το ξανακάνω αυτό το πράγμα. Wow. Πολλά παιχνίδια. Να δω πότε θα τα βγάλουν όλα αυτά, γιατί με αυτά που είδαμε στο State of Play για το οποίο θα συζητήσουμε μετά. Το Σεπτέμβρη, φίλε, εκεί πέρα, τέλος Σεπτέμβρη, αρχές Οκτώβρη, πρέπει να έχει 50 παιχνίδια. Δεν ξέρω και εγώ τι γίνεται. Και έσκασε και ανακοίνωση για το Lego Batman του Switch που βγαίνει Σεπτέμβρη. Ναι. Το GTA προφανώς όλοι πιστεύουν πια ότι θα βγει εκεί πέρα. Τότε δεν θα υπάρξει άλλη καθυστέρηση. Ναι, δεν παίζει. Και όλοι πηγαίνουν και. Ακόμα και το. Πώς το λένε αυτό το. Αχ, πώς λέγεται. Το Wicked, πώς λέγεται. Το Rest for the Wicked. Ναι, ακόμα και αυτό που είναι σε early access, η τελική έκδοση θα βγει τέλος Σεπτέμβρη. Θα βγει Σεπτέμβρη, λέει. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε με τα σχόλια μας. Θες να ξεκινήσουμε με τα σχόλια, με τι να ξεκινήσουμε. Κάτσε, γιατί θα έβαζα τώρα και την είδηση του τέτοιου που μου στείλες, αλλά πάμε. Λοιπόν, σχόλια. Καλά, θα σχολιάσεις εσύ και θα τέτοιο. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Ο Ακίκος. Πάντως, οι Κινέζοι λένε φοβεροί, διοργανώνουν event ταξίδια, ασχολούνται με τα εξειδικευμένα τοπικά media κάθε χώρα για την προώθηση των προϊόντων, ενώ οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί περιμένουν οι δημοσιογράφοι να έρθουν σε αυτούς. Η Apple, για παράδειγμα, όχι μόνο δεν έχει βάλει series στα ελληνικά, αλλά δεν έχει καλέσει κανένα δημοσιογράφο από Ελλάδα στο WWDC. Αυτό δεν το βλέπουμε μόνο στο gaming, αλλά και στην αυτοκίνηση. Όταν ήρθε η Tesla στην Ελλάδα, τα τοπικά μέσα αυτοκίνηση ήταν αδιάφορα και εχθρικά στην ηλεκτροκίνηση. Τώρα που ήρθαν BYD Cherry στην Ελλάδα, αυτά τα μέσα έγιναν πιο φιλικά. Αν συνεχίσουμε έτσι, οι κλασικοί κατασκευαστές που πάνε καλά στην Ελλάδα, το Toyota, Volkswagen, θα έχουν σοβαρή μείωση στην πίτα των συνολικών πωλήσεών τους. Λόγω των δημοσιογράφων. Όχι μόνο, εντάξει, απλά ξέρεις τι γίνεται τώρα. Είναι και μεγάλα event. Άλλους τζίρους τώρα κάνουν τα κινητά στην Ελλάδα που, και τα games, ας πούμε, πλέον από τη στιγμή που να τα αγοράσει και ψηφιακά δεν μετράνε οι πωλήσεις καν στην Ελλάδα. Δεν μπορούν να τα μετράνε σαν ενδείξεις οι εταιρείες, αλλά για τον Έλληνα το διανομέα δεν. Και ο Έλληνας το διανομέα τώρα, επειδή κάποιο μέρος συνήθως των εξόδων για ένα δημοσιογραφικό ταξίδι τα καλύπτει και ο διανομέας, έχω την εντύπωση ότι και εκεί κολλάνε λίγο κάποια πραγματάκια. Μπορεί. Εντάξει, τώρα δεν είναι. Στην Ελλάδα ταξίδια κάνουν. Εντάξει, δεν είναι και η Samsung, ας πούμε, που κάνει ταξίδια στα μεγάλα στα unpacked event που καλεί κόσμο από την Ελλάδα, για παράδειγμα. Δεν είναι κινέζικη εταιρεία. Εντάξει, τώρα η Apple είναι άλλη φάση. Η Apple κάνει το event στην Αμερική, στο σπίτι της εκεί πέρα, κυρίως καλεί Αμερικανούς. Στέλνει μια πρόσκληση και όλα τα υπόλοιπα τα καλύπτει το κάθε μέσο μόνο του. Εντάξει. Το κάνει πάντα εκεί, ρε παιδί μου, στο Κουπερτίνο εκεί πέρα στο σπίτι της. Δεν κάνει από εδώ και από εκεί. Τώρα αυτά που κάνει η Xiaomi, η Huawei, η Oppo που κάνει, τα κάνει στην Ευρώπη γιατί έχουν ευρωπαϊκά γραφεία και κάνουν. Η Ευρώπη είναι η βασική τους αγορά ούτως ή άλλως. Έτσι. Γιατί άμα σκεφτείς ούτε η Xiaomi, ούτε η Huawei, ούτε η Oppo βρίσκονται στην Αμερική. Οπότε κάνουν τα ταξίδια στην Ευρώπη, κυρίως για τους Ευρωπαίους, τα ευρωπαϊκά μέσα τέλος πάντων, για την ευρωπαϊκή αγορά. Εντάξει, ούτως ή άλλως την δικιά τους την αγορά, την κινέζικη, την ασιατική, την καλύπτουν με
διαφορετικές συσκευές ούτως ή άλλως. Οπότε δεν είναι ακριβώς το ίδιο με τα αυτοκίνητα. Στα αυτοκίνητα δεν ξέρω τι γίνεται, παιδιά, δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Αλλά, είναι τελείως διαφορετικές αγορές. Τα κινητά είναι κινητά, τα games πάλι έχουν σταματήσει πάρα πολλά. Τα παλιότερα νομίζω είχε πολύ περισσότερα ταξίδια για τα παιχνίδια. Ναι. Είχε και περισσότερες εκθέσεις, είχε περισσότερες εκδηλώσεις, είχε περισσότερα πράγματα. Τώρα το digital έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Τους έχει βοηθήσει να μειώσουν τέτοιες καταστάσεις στο κομμάτι του gaming. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, κάτω γιατί ταυτόχρονα βάζω και την είδηση που μου έστειλες πριν λίγο. Λοιπόν, πάμε. Ο Ισίδωρος ο ωραίος ζευγαράκι λέει πρώτη φορά σε καναπέ. Γράφω όλους, έχω δει ταινία Αχ, ο Χάρης Παπ λέει παίξτε για τον Τσιτσιπάλη που κάθεται και τον υποστηρίζουν, ούτε να τον βλέπω. Ρε παιδιά, εντάξει, όσο και να τον τέτοιο, πραγματικά με ενοχλεί φοβερά αυτή η εικόνα με τους γονείς του. Δηλαδή, πραγματικά είναι τις πιο ενοχλητικές εικόνες που μπορώ να δω. Με τον οποιονδήποτε, όχι μόνο σε αθλητή, ρε παιδί μου. Δηλαδή, αυτό το πράγμα, η δημόσια διένεξη, και ειδικά τώρα σε φάση, φίλε, που είναι όλα τα βλέμματα πάνω σου. Κρίμα το Θεό, ρε φίλε, πραγματικά. Κοίτα, να σου πω κάτι. Δεν έχεις άδικο σε αυτό που λες, αλλά τώρα. Ναι, δεν ξέρεις και τι γίνεται και από την άλλη πλευρά. Πρώτον, και δεύτερον, η σχέση σε μια οικογένεια, κάθε οικογένεια είναι διαφορετική. Μπορεί έτσι να τα βρίσκουνε, να τα πλακώνονται. Τι να σου πω τώρα. Δηλαδή, θέλω να πω. Απλά ξέρεις τι γίνεται. Αυτό τώρα, επειδή παίζει τη δική του εικόνα, όχι εικόνα του πατέρα. Ναι. Αυτό θα πρέπει να το λύσει. Δηλαδή, προβληματικές οικογένειες μπορεί να έχει οποιοδήποτε. Μπορεί να μην είναι καν πρόβλημα. Δεν ξέρεις, μπορεί να μην είναι. Μπορεί να είναι πρόβλημα του ίδιου, δεν ξέρω τι είναι, αλλά είναι η δική σου εικόνα. Εσύ είσαι ο αστέρας αυτή τη στιγμή. Η εικόνα είναι περισσότερο. Το τι γίνεται, σου λέμε στην οικογένεια. Μπορεί έτσι να είναι ο τρόπος που εκδηλώνει την αγάπη του. Θα σου πω τώρα. Δηλαδή. Τώρα, κάθε άνθρωπος, κάθε οικογένεια είναι τελείως διαφορετική. Δεν μπορείς να κρίνεις χωρίς να ξέρεις όλες τις λεπτομέρειες. Αλλά προφανώς προς τα έξω αυτό που φαίνεται για τον περισσότερο κόσμο είναι κάτι όχι ωραίο. Πάμε. Είστε για αγκαλιά και φίλοι μας, πάλι θα μας τρελάνεις με κάτι GTA που ανεβάζεις. Ρε παιδιά, έγινε με αυτό το πράγμα. Βρήκα μια εικόνα στο ίντερνετ που έχουν βάλει κάποιος ότι κατεβάζει το GTA 6. Και κοιτάω το κινητό κάποια στιγμή και μου έχουν έρθει 70 μηνύματα στο Instagram. Λέω, παιδιά, είστε σοβαροί. Βρήκατε μεταξύ ένα πήγε πόσταρε την εικόνα, την πόσταρε σε ένα group, σε ένα άλλο site. Όχι σε ένα άλλο, όχι σε έναν YouTuber, στο community του. Ναι. Δείτε τι ανέβασε, λέει ο Παπαπαύλου. Και λέω, παιδιά, δηλαδή, πραγματικά. Ποιος θα έχει δοκιμαστική έκδοση αυτή τη στιγμή παιχνιδιού που κυκλοφορεί τον Νοέμβριο και ποιος στην Ελλάδα. Και θα βγάζει. Δηλαδή, και να βγάζει και σκρίντσος, ναι. Χωρίς να έρθει το FBI και η CIA δηλαδή, να τον μαζέψει. Με το που θα ανέβαινε, θα ερχόταν το FBI από το Instagram. Όχι από τη Rockstar. Έτσι. Εντάξει, ρε παιδί μου, τώρα ξέρεις, είναι τρολάρει ο κόσμος, Όχι, το θέμα είναι ότι ρε φίλε, ξέρεις, το ανέβασα χιουμοριστικά και τσιμπήσανε. Και λέω ρε φίλε, Εντάξει. Λοιπόν, Ζαμπτή, με expansion για το Witcher μετά από 11 χρόνια έχουμε παλαβώσει από τη χαρά. Υπόδειγμα του πώς να κρατήσει ένα franchise ζωντανό άπειρα χρόνια μετά την κυκλοφορία του βασικού παιχνιδιού και συνάμα να καλλιεργήσουν ενθουσιασμό για τον επερχόμενο νέο τίτλο. Sorry. Εντάξει, φίλε, τώρα είχε ακουστεί από πέρυσι. Και στην αρχή κάπως, ξέρεις, πέσανε οι φήμες γιατί είχε βγει αυτό το Witcher το περίεργο που είχαν βγάλει εκεί πέρα. Ήταν ένα παιχνιδάκι άλλο από μια άλλη εταιρεία που το είχαν βγάλει, παιδί μου, που ήταν στον κόσμο του Witcher. Αλλά η αλήθεια είναι ότι προφανώς στα πλαίσια του να συνδέσουν το τέλος του Witcher 3 με κάποιο τρόπο με το Witcher 4 που θα έρθει όποτε έρθει, δεν ξέρω, το 27, το 28, όποτε θα βγει και να ξαναζωντανέψει ο κόσμος του Witcher για όλο το κοινό, ήταν ευκαιρία. Και από ό,τι διάβασα, λένε ότι το μέγεθος του λέει θα είναι σαν το Blood and Wine. Δηλαδή δεν είναι απλά DLC, είναι expansion κανονικό. Δηλαδή θα έχει 20-25-30 ώρες παιχνίδι. Τύποι, εντάξει, έχουν είχαν ένα και τώρα έχουν και δεύτερο franchise με το Cyberpunk, τα οποία τα προσέχουν πάρα πολύ. Τα προσέχουν πάρα πολύ και στηρίζονται πάρα πολύ σε αυτά. Δεν τα έχουν αφήσει να πεθάνουν. Και νομίζω ότι επειδή πραγματικά το προηγούμενο το Witcher ήταν πριν 13 χρόνια, δηλαδή σκέψου ότι παιδιά σήμερα που είναι 18 χρονών μπορεί να μην το έχουν παίξει καν, έτσι. Φαντάσου. Δηλαδή, είναι γενιές, όχι αστεία. Ναι. Δηλαδή, παιδιά 18 χρόνων δεν το έχουν παίξει. Γιατί είναι και παιχνίδι που δεν το παίζει στα 10 σου και στα 11 σου. Ναι. Έτσι, δηλαδή. Γιατί είναι και δύσκολο σαν παιχνίδι. Δεν είναι. Πέρα από το γεγονός ηλικιακά δεν ταιριάζει, αλλά είναι και δύσκολο σαν παιχνίδι. Έχει πολλή εξερεύνηση, έχει πολύ πράγμα. Οπότε, παιδιά που είναι 18 χρόνων σήμερα δεν ξέρουν καν τι είναι το Witcher 3. Φαντάσου. Ναι.
Δηλαδή, δεν ξέρω κάτι είναι το Witcher, έτσι. Δηλαδή, σε εμάς οι κολόγιους που έχουμε παίξει από το Witcher 1 το πρώτο, ας πούμε, εκεί πέρα με τα τριγωνικά γραφικά εκεί. Δηλαδή, οπότε, για να μπορέσει και το Witcher 4 να μην στηριχτεί αποκλειστικά στους κολόγιους, που σίγουρα θα το τιμήσουνε, κάπως πρέπει να ξαναζωντανέψουν τη σειρά. Και από τη στιγμή που έρχεται και το remake του Witcher 1, δεν ξέρω πώς θα βγάλουν, πραγματικά δηλαδή, έτσι. Δεν ξέρω τι θα κάνουν. Δηλαδή το remake του Witcher 1 το έχουν ανακοινώσει, δεν ξέρουν πότε θα βγει. Το Witcher 4 ξέρουμε ότι έρχεται. Τώρα βγάζουν και το update για το καινούριο DLC για το Witcher 3, το οποίο άμα προσθέσεις τις ώρες που θα προσφέρει αυτό μαζί με τις ώρες που έχουν τα δύο άλλα expansion και το βασικό το Witcher 3, μπορεί να είναι και το μεγαλύτερο παιχνίδι σε διάρκεια όλων των εποχών το Witcher 3. Μαζί με όλα τα DLC. Όλα μαζί. Ναι. Δηλαδή βάζει χρόνο, ρε φίλε. Να πει μόνο αυτό, βάζει χρόνο και πάμε να το τελειώσει. Ναι. Δηλαδή πραγματικά. Εξωφρενικό, φίλε, είναι εξωφρενικό. Και κάπου διάβασα ότι κάποιος πάει. Δεν θυμάμαι τώρα που το πέτυχα, λεπτομέρειες, τώρα που μιλάμε για το Witcher, ότι κάποια ομάδα δουλεύει remake του πρώτου Baldur's Gate. Ναι, βγήκε αυτή την πρώτη. Το έχουμε στο site. Ναι. Το έχουμε βάλει και στο site. Οπότε. Το πρώτο Baldur's Gate πρέπει να κυκλοφόρησε πριν 30 χρόνια. Δεν το έχουν δει. 2 γενιές ανθρώπων δεν το έχουν παίξει. Που έχω προσπαθήσει πολλές φορές αυτά τα Enhanced Edition που έχουν βγει, ρε παιδί, να τα ξαναπαίξω. Δεν μπορώ να τα ξαναπαίξω. Έτσι, παρόλο που το Baldur's Gate το 2 ξέρω, είναι από τα πιο αγαπημένα μου παιχνίδια όλων των εποχών, δεν μπορώ να το ξαναπαίξω σήμερα. Δηλαδή, ζορίζομαι. Είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο, δυστυχώς. Εντάξει, ωραία παιχνίδια, αλλά έχουν αλλάξει εποχές, έχουν αλλάξει μηχανισμοί. Πλέον σου φαίνεται πολύ πιο παλιακό. Ναι. Το οποίο είναι επίσης ένα μεγάλο θέμα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Καλησπέρα στην παρέα Unboxing Planet. Σας τα γράφω γιατί δεν βλέπω να το έχει σχολιάσει κάποιος ακόμα. Το Andor είναι prequel της ταινίας Rogue One Star Wars Story, η οποία τοποθετείται ακριβώς πριν την πρώτη ταινία Star Wars New Hope το 4. Μας δίνει πώς πήραν τα σχέδια του Death Star. Τώρα το Andor, ο ένας από τους δύο πρωταγωνιστές, είναι η εξέλιξη αυτού του χαρακτήρα ενός απλού τυχοδιώκτη σε ήρωα των επαναστατών. Αλλά η σειρά δεν εστιάζει καθόλου σε ηρωισμούς. Το αντίθετο, λέει, δείχνει πολλά από την καθημερινότητα του απλού κόσμου σε αυτό το universe και έχει τρομερό storytelling και εξέλιξη χαρακτήρων. Χαρακτηριστικό είναι ότι τα 12 επεισόδια των 2 σεζόν είναι καλό να τα βλέπετε ανατρία, σαν μια ταινία, γιατί μετά από κάθε set των 3 αλλάζουμε στάτους, πλανήτες κτλ. Γενικά, για όποιον έχει δει μόνο τις βασικές ταινίες Star Wars, επιβάλλεται να δει επιπλέον τα Rogue One και τη σειρά Andor. Ίσως ο μόνος λόγος για να έχει Disney Plus. Το έχω πει στο φίλο σου στο βίντεο Bombing, αλλά δεν με ακούει. Έχω πει, για το Σκιαδά. Για το Σκιαδά. Ναι, ρε παιδί, το είπα και εγώ στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι το Andor είναι μαζί με το Rogue One είναι ουσιαστικά. Ένα πράγμα είναι και είναι prequel για το πώς πήραν τα σχέδια το Death Star, ας πούμε, πώς καταστρέψουν το Death Star. Και πραγματικά γεμίζει πάρα πολύ το κενό εκεί πέρα, ρε παιδί μου, με μια side story στην πραγματικότητα, έτσι. Γιατί είναι μια side story και η σειρά πραγματικά είναι καταπληκτική, γιατί δεν είναι κλασικό Star Wars, φωτόσπαθα, Jedi, Force και τα σχετικά. Είναι κατασκοπικό thriller θα το έλεγα. Κατασκοπική σειρά, ας πούμε, είναι περισσότερο παρά sci-fi, space, whatever, ας πούμε. Και είναι και πολύ καλή παραγωγή, δηλαδή είναι πραγματικά πολύ καλό. Λοιπόν, κάτσε γιατί έχω εδώ, sorry. Λοιπόν, πάμε. Ο Τζον Σπαθόπουλος. Steam Deck RIP, είπε κανείς κάτι για να αύξηση τιμή στο Switch 2. Nintendo fanboy εδώ, το ομολογώ. Αν και έχω αποκτήσει μόνο 3 από τις κονσόλες της εταιρείας, Super NES, Nintendo DS, Switch 2. Σας ευχαριστώ για την ωραία συντροφιά στο αυτοκίνητο, τα πρωινά για τη δουλειά. Συνεχίστε έτσι. Πρέπει να μποκάρετε και εσείς στο στούντιο στον τραμπούκο των 3 στον αέρα. Βάλτε το καρπάνι στην πόρτα. Όλους τους έμπλεξες. Αυτό θα είναι Avengers, δεν θα είναι. Avengers κανονικά. Assemble. Όλο μαζί. Avengers Assemble. Ναι, ρε παιδί μου, την προηγούμενη εβδομάδα δεν προλάβαμε να σχολιάσουμε πάρα πολύ για το Steam Deck, γιατί μας ήρθε εκείνη την ώρα που κάναμε το podcast και ήρθε πραγματικά κοπάνι. Δεν το πιστεύαμε, ρε φίλε, τώρα αυτό το πράγμα. Πώς διαβάζαμε. Ήρθε πραγματικά κοπάνι μας στο κεφάλι εκείνη την ώρα. Ήταν δηλαδή από το πουθενά. Ούτως ή άλλως ήμασταν και λίγο χαμένοι λόγω της εκδήλωσης και του τρεξίματος που είχαμε με το ταξίδι. Φαντάσου ότι βγήκε με τις καινούριες τιμές, έγινε sold out, χωρίς να ξέρει κανείς πόσα κομμάτια έβγαλε η Valve, ας πούμε. Έτσι. Ήταν sold out, δηλαδή ήταν μη διαθέσιμο για καμιά εβδομάδα περίπου, κάπου εκεί, και χθες ξαναβγήκε πάλι διαθέσιμο και ξανά έγινε sold out. Σε αυτή την τιμή. Και πραγματικά αναρωτιέμαι για ποιο λόγο
κάποιος πηγαίνει και δίνει 900 πόσα έχει δολάρια, τέλος πάντων $800, για να πάρει σε αυτή τη τιμή μια συσκευή, η οποία είναι τετραετίας, πενταετίας, ξέρω πόσο είναι, που στην πραγματικότητα δεν μπορείς να παίξεις σχεδόν. Πέρα από indies καινούρια, τα περισσότερα καινούρια παιχνίδια δεν μπορείς να τα παίξεις καλά. Δεν μπορείς. Δηλαδή, όσο καλό και να είναι, ρε παιδί μου, εντάξει, δείχνει πια τα χρόνια του. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, απλά δεν ξέρουν πόσα κομμάτια βγάζει εκεί πέρα η Valve, γιατί πέρα από το κόστος είναι και το θέμα και διαθεσιμότητα σε τιμές και δίσκους SSD και αυτά. Εντάξει, προφανώς αυτή η αύξηση τιμής, το είπαμε, δείχνει ξεκάθαρα το πρόβλημα που έχει στο allocation components η Valve σε σύγκριση με την Nintendo, η οποία ανακοίνωσε αύξηση τιμής από το Σεπτέμβρη πολύ μικρότερη σε μέγεθος, δηλαδή πολύ λιγότερο, δηλαδή $40, $50, ξέρω, στην Αμερική, κάτι τέτοιο, ας πούμε. Τι κάνεις εκεί πέρα με το μικρόφωνο? Τίποτα, όχι. Δοκίμαζα να. Πώς το λένε, αν έχω το μικρόφωνο, το είχα βάλει ανάποδα τόση ώρα, τώρα το γύρισα. Το κατάλαβα εγώ, γιατί ακουγόταν ηχό πριν. Τώρα είσαι πολύ καλύτερο στον ήχο. Ναι, έκανα βλαγή. Το έχω γυρίσει το μικρόφωνο εντελώς λάθος. Τέλος πάντων, για πες, sorry. Και δείχνει, ρε παιδί μου, ότι δεν είναι η Valve. Δεν έχει το know-how, την πρόσβαση, τέλος πάντων τις γνωριμίες, τα κομμάτια που χρειάζεται για να πάρει καλύτερες τιμές σε σχέση με τους άλλους. Με αποτέλεσμα η αύξηση να είναι τεράστια, ειδικά σε σύγκριση με την αύξηση τιμής του Switch. Βέβαια υπάρχουν κάποιες διαφορές, γιατί το Switch 2 έχει 12 GB νήμιση, όχι 16 που έχει το Steam Deck, και αντίστοιχα έχει 256 GB αποθηκευτικού χώρου και όχι 512 ή 1 TB που έχει το Steam Deck, έτσι. Αλλά το θέμα είναι αυτό, λένε όλοι, τι θα γίνει με το Steam Machine, δηλαδή τι λεφτά θα πάει. Είναι δύσκολη εξίσωση, είναι πολύ δύσκολη εξίσωση. Γι' αυτό έχει καθυστερήσει τόσο πολύ να ανακοινωθεί. Θα δούμε τι θα γίνει με αυτό. Αυτό το είπα και την εβδομάδα, το ξαναλέω, και τώρα πλέον, παιδιά, μπορεί να φαίνεται πολύ πιο συμφέρον. Δεν ξέρω αν είναι συμφέρον. Σίγουρα το να πάρεις αυτές τις κονσόλες της Android τύπου Retroid ή AIN Portal, ξέρω εγώ, ή ακόμα και το κινητό σου, εφόσον υποστηρίζει εφαρμογές όπως το Game Native, και να παίζεις παιχνίδια Steam εκεί, με κάποιο χειριστήριο, αν έχεις το κινητό σου, κάτι τέτοιο. Δηλαδή, εντάξει, προφανώς δεν θα παίζεις AAA παιχνίδια, αλλά το να δώσεις $1,000 για το Steam Deck, το οποίο ούτως ή άλλως τα καινούργια παιχνίδια δεν τα παίζεις καλά, για να παίζεις indies, τα περισσότερα indies, αν όχι όλα, τα παίζεις σε αυτές τις κονσόλιτσες. Θα παίζεις αυτές τις κονσόλιτσες και κοστίζουν πολύ λιγότερο προς το παρόν. Ο Greek Mobile κάθε μήνα τσάμπα ταξίδια στέλνει YouTubers. Λέει πριν λίγο για την παρουσίαση του Xiaomi 17, του Xiaomi 17 Ultra, το για το TAF Pro και πάει λέγοντας τσάμπα συσκευές, τσάμπα ταξίδια, ζωάρα. Δεν θέλω να το σχολιάσω, το σχολιάσω από κάτω. Δεν ξέρω αν το λέει καλοπροαίρετα, κακοπροαίρετα, αν το ευχαριστιέται ή το λέει αλλιώς, οπότε άστο καλύτερα. Ναι, εντάξει, νομίζω το έχουμε ξαναπαντήσει. Δεν έχει και ιδιαίτερο νόημα. Ο Godfather είναι 1994. 780 το πιο φθηνό Steam Deck και 900 το PS5 Pro. Η φάση ξεφύγει τελείως. Απορώ ποιος θα δώσει σχεδόν $1,000 για να παίζει σε 7 inches οθόνη με hardware του 22, όταν με 120 Plus παίρνει το Pro που είναι κτήνος και παίζει 4K 60. Το value for money πέθανε επίσημα για τη Valve. Η φορητότητα έχει νόημα όταν η τιμή είναι λογική, όπως στα 550. Αλλά στα 780 γίνεται πολυτέλεια χωρίς αντίκρισμα. Ποιο το νόημα να το έχει μαζί σου αν το hardware είναι ήδη οριακό σε 1-2 χρόνια, δεν θα τρέχει καν τα νέα games. Πληρώνεις χρυσή μια κονσόλα που θα πεθάνει. Ναι. Αυτό δεν λέμε. Και μάλιστα. Έχει εκκινητοποιηθεί. Ναι, το ξέρω. Είναι το κλασικό πρόβλημα εδώ πέρα, ναι, που δημιουργείται. Έτσι, που κάνει τα μαγικά εδώ πέρα. Ο Godfather, αν θυμάμαι καλά, είχε κάνει και ένα σχόλιο πριν κάνα μήνα, 2 τέλος πάντων, που είχε πάρει το PlayStation 5 Pro και έλεγε πως δεν έκανα καλά που το πήρα και τέτοια. Πριν γίνει η αύξηση τιμή του PlayStation 5 Pro, πριν γίνουν τα υπόλοιπα, τώρα πρέπει να νιώθει πολύ δικαιωμένος για αυτή την αγορά του, όταν πλέον το ίδιο το Steam Deck σήμερα είναι πιο ακριβό από όσο πήρα αυτό στο PlayStation 5 Pro, που ναι, μεν σου δίνει την ευκαιρία να παίζεις mobile, ρε παιδί μου, αλλά δεν υπάρχει καμία σύγκριση στο πώς παίζεις τα παιχνίδια μεταξύ PlayStation 5 Pro και Steam Deck. Καμία σύγκριση. Δεν. Απλά, δεν. Και όταν είναι στην ίδια τιμή, πώς δηλαδή, αυτό, ναι, δηλαδή 1000 φορές να πάρεις το PlayStation 5 Pro και ένα Portal, ας πούμε, άμα θες να παίζεις τον καναπέ σου και να τα στριμάρεις από εκεί πέρα, παρά το Steam Deck. Δηλαδή αυτό, το ότι ήταν value for money και κάνει μεγάλες πωλήσεις και δημιούργησε μεγάλο κοινό, ήταν μεγάλο πλεονέκτημα, αλλά τώρα αυτή τη στιγμή είναι
δεν μπορείς να το... Δεν μπορείς να το προτείνεις με τίποτα. Μπράβο, ωραίο βίντεο, λέει ο Αρίστος 6329. Ευχαριστούμε, Αρίστο. Ο Λευτέρης Βάμ 9556. Καλημέρα, καλησπέρα. Ευχαριστούμε για την παρέα. Ακολουθεί μεγάλο μήνυμα. Δεν διαβάστηκε τις προάλλες το μήνυμά μου, γιατί σε έγραψα Πέμπτη, οπότε ξαναγράφω. Το ξαναγράφω. Έχω να πω ότι η Nintendo Switch 2 Value for Money αυτή την περίοδο για κονσόλα παίζει για αρκετούς third-party τίτλους που αξίζουν. Από κινητά έως laptop και handhelds πάνε στο Θεό οι τιμές, όλα αναβιώνουν για τον βωμό του χρήματος και η ερώτησή μου είναι: αξίζει αυτό που πληρώνουμε σε σχέση με αυτό που παίρνουμε από τις νέες τεχνολογίες? Είναι αυτό που περιμέναμε για το 2026? Βγήκε πάλι διαθέσιμο το Steam Deck $200 με $300 πάνω, το ROG Ally πήγε στα $999, το Legion 2 ανέβηκε στα €100 παραπάνω, $1.499, στα Αμερική κάνει $2.000. Η Acer θα βγάλει handheld PC. Και αυτή και η ROG επίσημη Intel επεξεργαστή και ακολουθούν και MSI. 1η Ιουνίου ανακοινώθηκε το ROG Ally X620. Όσοι γενικά ασχολούμαστε με PC consoles, όχι μόνο gaming, μας τρέφουν γενικά σε υπερκαταναλωτισμό όλα αυτά τα προγράμματα και παιχνίδια που έχουν ήδη ανεβασμένες απαιτήσεις. Βρήκα σε second hand το Ally X στα 550 και το χτύπησα. Τελικά τι αξίζει, Xbox Game Pass ή PlayStation Plus? Ίδιες τιμές, άλλο κοινό, άλλοι τίτλοι βέβαια. Πάμε ένα-ένα για τα handheld. Ναι, γιατί είναι πολλά. Παιδιά, το λέμε πολύ καιρό τώρα, από το ατέλη του 25, δηλαδή έχουν πάει στους 6 μήνες σχεδόν πλέον, 7 που έχουν ξεφύγει τιμές σε μνήμες και δίσκους, και έχουν ξεφύγει τιμές γιατί έχουν απορροφηθεί όλα αυτά από data centers και δεν ξέρω και εγώ τι όλες, και από το AI, από το κομμάτι του AI έχουν απορροφηθεί η παραγωγή των εταιριών, με αποτέλεσμα να μένει λίγο στο εμπόριο του τελικού καταναλωτή, με αποτέλεσμα οι τιμές, όταν υπάρχει περιορισμός διαθεσιμότητας, οι τιμές ανεβαίνουν. Και αυτό δεν συμβαίνει μονάχα όταν πας να αγοράσεις στο μαγαζί, συμβαίνει και όταν πάει η Valve να αγοράσει από την Samsung ή από την SK Hynix μνήμες και τους λέει εγώ έχω αυτά, άρα θα τα πουλήσω τόσο γιατί τόσο τα πουλάω στους άλλους, και ξαφνικά δεν έχει επιλογή να κάνει τι, γιατί εκεί πέρα η Valve, γιατί δεν έχει τη Sony που λέει εγώ θα πάρω για τα επόμενα 5 χρόνια 100 εκατομμύρια μνήμες, ας πούμε. Δηλαδή τα νούμερα δεν μπορούν να συγκριθούν. Αντίστοιχα και το Switch 2, το οποίο όντως αυτή τη στιγμή πλέον είναι value for money. Έτσι, δηλαδή. Ναι, τώρα. Αυτή τη στιγμή είναι value for money. Τι να το συζητάμε? Δηλαδή, αν θες κάποιος να παίζει mobile και στην τηλεόραση, είναι value for money. Δηλαδή, 500, ακόμα και με την αύξηση τιμής που θα έχει, θα πάει στα 600, 550, 600, πόσο θα πάει τέλος πάντων το Σεπτέμβρη, πάλι θα είναι value for money, γιατί βγαίνουν πάρα πολλά παιχνίδια, ακόμα και third party. Θα έρθει το πρώτο Call of Duty τον Οκτώβριο εκεί πέρα, νομίζω, τότε θα βγει και στο Switch 2. Έχει τα first party τα δικά της. Οκ, είναι μια χαρά. Τώρα για τις υπόλοιπες κονσόλες θα μιλήσουμε μετά για το Ally X20 που ανακοίνωσε η Asus. Τα υπόλοιπα, τις αυξήσεις των τιμών, ισχύει αυτό που είπαμε και το Steam Deck. Υπάρχουν προβλήματα διαθεσιμότητας. Το ROG Ally X δεν νομίζω ότι αυξήθηκε η τιμή του. Στην Ελλάδα νομίζω εξακολουθεί να είναι στα 8,99. Οκ. Έχει αυξηθεί σε κάποιες άλλες χώρες. Στην Ευρώπη δεν έχει αυξηθεί. Όντως, 9,99 το έχει το Scrooge. Όπα. Χοντρένει. Αυτό... Πόνεσαι. Ναι. Αυτό δεν το πήραμε χαμπάρι. Έχεις δίκιο. Πότε έγινε αυτό? Πήγε στο χιλιάρικο, πήρε 100 ευρώ πάνω. Ευτυχώς που το έγραψε. Δεν το είχα πάρει χαμπάρι αυτό. Οκ. Ναι. Για να δω στο Amazon. Amazon δεν το έχει καν διαθέσιμο. Επίσημα. Το έχει μονάχα μεταχειρισμένο 922 ευρώ. Καλά. Έγινε. Ωραία, φίλε. Αυτό δεν το είχα πάρει χαμπάρι. Φίλε μου, ευχαριστούμε που μας το ανέφερες και συγγνώμη που σου είπα ότι νόμιζα ότι... Ναι, έχει μείνει η ίδια η τιμή στο απλό το Xbox Ally, το οποίο, να σου πω την αλήθεια, μπορεί να συμφέρει περισσότερο, γιατί είναι σαν το Steam Deck και είναι πιο φθηνό από το Steam. Δηλαδή, έχουμε χάσει το μπούσουλα. Έχουμε χάσει το... Ναι, 5,99 έχει το Ally το απλό, με 16 GB μνήμης και 512 δίσκο, 7 inches, 120 Hz οθόνη, εντάξει δεν είναι OLED, αλλά έχει 5,99. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι η πιο φθηνή
PC handheld κονσόλα που μπορεί να μην ακριβίνει αυτό μέσα στην πορεία της ζωής της. Το άλλο πήγε στο χιλιάρικο και ακριβίνει. Τα Legion Go έχουν ακριβίνει όντως πάρα πολύ. Αυτό είναι καινούργια πραγματικότητα για το 2026 και ισχύει για όλα. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση, ας πούμε, και τα Xiaomi που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα που οι τιμές τους είναι παραπλήσιες με την προηγούμενη γενιά. Αλλά νομίζω από το Σεπτέμβριο θα αρχίσουν να ακριβένουν και τα κινητά. Μπορεί και μέσα στο καλοκαίρι, τώρα που έχει Samsung τέλος Ιουλίου, λένε ότι έχει τα καινούργια τα Folds που θα παρουσιάσει. Και από Σεπτέμβριο με την Apple, δηλαδή νομίζω ότι η Apple θα ανεβάσει τις τιμές της και θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιποι. Δηλαδή θα δημιουργηθούν καινούργια στάνταρ και στις τιμές εκεί πέρα, γιατί ακριβώς πόσα μπορούν να απορροφήσουν. Προφανώς οι εταιρείες των κινητών παίρνουν πολύ μεγάλες ποσότητες σε μνήμες και αποθηκευτικούς χώρους, γιατί πουλάνε τεράστιους αριθμούς, δεν συγκρίνονται αθροιστικά όλα αυτά μαζί, ούτε καν με τις κονσόλες. Αλλά και πάλι κάποια στιγμή, ξέρεις, έρχονται και οι άλλοι με τις μνήμες και σου λέει εγώ θέλω τα λεφτάκια μου και τέρμα. Νομίζω φέτος όποιος είχε πάρει μέχρι τέλος του προηγούμενου χρόνου σε normal τιμές θα αργήσει πάρα πολύ να πάρει κάτι καινούριο. Δηλαδή, κρατάς αυτό που έχεις, το προσέχεις, να μην σου πάθει τίποτα, γιατί μετά, άμα σου πάθει τίποτα και δεν είσαι σε εγγύηση, τέλος πάντων, δεν μπορεί να το ξαναπάρεις. Δεν συμφέρει να το ξαναπάρεις. Και ελπίζω απλά κάποια στιγμή όλο αυτό το πράγμα να λυθεί και να επιστρέψουν οι τιμές σε normal επίπεδα. Γιατί άμα έχει το Xbox αλλά έχει ένα χιλιάρικο, που φαντάσου, ναι, με το φτιάχνουν τις Asus, αλλά φαντάζομαι και η Microsoft δεν θα ήθελε να ακριβίνει αυτό. Ξέρεις, δεν θα ήθελε να ακριβίνει αυτό. Και έχει το Legion Go που καλά στην Αμερική έχει 2 και 3 χιλιάρικα, στην Ελλάδα έχει 1,5 χιλιάρικο με τον απλό τον επεξεργαστή. Στην Ελλάδα στο site της Lenovo δεν έχει με τον Z2 τον Extreme, έχει με το Z1 τον Extreme, τον προηγούμενο επεξεργαστή, δεν έχει το καινούριο και δεν έχει τον καλό επεξεργαστή που έχει 1,5 χιλιάρικο. Εντάξει, ποιος θα δώσει 1,5 χιλιάρικο ρε φίλε, ή 2 χιλιάρικα για να πάρει handheld. Ξεφεύγει πολύ. Γι' αυτό ξαναλέω, παιδιά, όσοι παίζετε παιχνίδια στο PC, πρέπει κάποια στιγμή να κάνω αυτό το βιντεάκι με το Game Native. Σου λύνει πραγματικά τα χέρια. Μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Μπορεί να παίξεις πάρα πολλά παιχνίδια. Όχι όλα, αλλά μπορεί να παίξεις πάρα πολλά παιχνίδια. Άμα θέλεις όλο και καλά handheld. Σε ό,τι αφορά τώρα το Game Pass εναντίον PlayStation Plus, φίλε, είναι άλλη φιλοσοφία υπηρεσίες. Και είναι διαφορετικές και οι τέτοιες ούτως ή άλλως στις πλατφόρμες. Δηλαδή, ναι. Και άλλα παιχνίδια μπαίνουν από τρίτους σε κάθε πλατφόρμα. Σε πρώτη φάση πρέπει να δεις τι παιχνίδια σε ενδιαφέρουν. Αν σε ενδιαφέρουν τα Day One της Microsoft, πας στο Game Pass. Αν σε ενδιαφέρουν και εξαρτάται. Και στο Game Pass πρέπει να πας στο ακριβό, έτσι. Ναι, στο ακριβό. Εντάξει, έχει τις τιμές. Το Plus, ας πούμε, έχει απλά για να έχεις ποικιλία παιχνιδιών. Αν έχεις κανένα παιδί που θέλει να παίζει παιχνίδια τώρα και δεν μπορεί να αγοράσει τα 300 παιχνίδια το χρόνο. Που έχει μέσα μια γκάμα, έχει παλιά παιχνίδια. Δηλαδή, πρέπει να εξετάσεις λίγο τις ανάγκες σου βασικά. Μόνο από τις ανάγκες σου μπορεί να απαντηθεί αυτή η ερώτηση. Ουσιαστικά τι σε βολεύει, τι θα σε βολεύσει περισσότερο από τα δύο. Ο Τάσο Τζο να ταξιδεύετε πιο συχνά, σας λέω μαγκαλίτσα, όχι σε παράθυρα. Μας τράβηξε η γη μας να δούμε το Backrooms. Ήταν μούφα, πολύ hype για το τίποτα. Ο σκηνοθέτης πρέπει να πήρε πολλά μανιτάρια. Επίσης δεν έρθει στα παιδιά. Το χήμα λέει να θυμηθούμε. Επόμενο λέει το χήμα να θυμηθούμε τα παιδικά χρόνια φιλιά. Φίλε. Και ότι έχουμε και Mortal Kombat, Street Fighter και He-Man και τα λοιπά φέτος. Δηλαδή πραγματικά έτσι. Έχουν πάθει όλοι νοσταλγία. Έχουν πάθει όλοι νοσταλγία. Με τα παλιά. Αυτό το He-Man το περιμένω πώς και πώς. Ναι, και φαίνεται και ωραίο, ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει, καλά μου. Τώρα δεν ξέρω πόσο ωραίο θα είναι. Ναι, εντάξει. Αλλά. Κοίτα, εμείς θα θυμηθούμε τα νιάτα μας. Και είναι αυτό και με τα παιχνίδια, ξέρεις. Και οι νέοι θα δουν κάτι που δεν ξέρουν ότι υπήρχε. Αχ, Παναγία μου. Τι σου στείλα, το έχω έτοιμο. Ωραία. Mr. Punisher 700. Μην αγχώνεστε με το GTA 6. Λέει φέτος θα το πάρει σίγουρα. Λέει, θα βγει σίγουρα αυτό που πήρε ο Ολυμπιακός στο Ευρωπαϊκό στο μπάσκετ. Το προηγούμενο GTA κυκλοφόρησε με το προηγούμενο Ευρωπαϊκό του Ολυμπιακού. Άρα καλό σημάδι. Άμα είναι να παίρνει Ολυμπιακό σε Ευρωπαϊκό κάθε φορά που βγαίνει GTA 6, GTA τέλος πάντων. Καλά, αυτά το επόμενο θα είναι σε 20 χρόνια. Δεν βολεύει. Δεν συμφέρει. Ο Focus λέει τον προηγούμενο χρόνο έκανε αλλαγή tablet του iPad σε Xiaomi πάντα 7 Pro και είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Με ξέρεις ότι έσπασα το crystal της οθόνης χωρίς να το καταλάβω, αλλά το φτιάξανε στο επίσημο service της Xiaomi στην Ελλάδα. Τι είναι στο φτιάξω, αλλάξαν την οθόνη. Άντε ρε. Φέτος σκέφτομαι να αλλάξω το iPhone XR μου με το Apple Watch 7 και το Apple Watch 7 με την προσφορά που τρέχει Xiaomi 17 TAF με το Watch S 46mm, αλλά είμαι αρκετά διστακτικός.
Χρησιμοποιώ πολύ το iMessage που δεν υπάρχει στο Android. Χρησιμοποιώ τα AirTag, δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στο Xiaomi. Και πάνω απ' όλα είμαι απόλυτα ευχαριστημένος με το Apple Watch 7. Κάνω ανέπαφες κλήσεις, αγορές και κλήσεις. Το λουράκι 3,5 χρόνια φαίνεται σαν καινούριο. Θα μπορούν τα Xiaomi 17 TAF και το Watch S5 να αντικαταστήσουν επάξια το iPhone XR και το Apple Watch 7 όπως έκανε το Xiaomi Pad 7 Pro με το iPad Pro. Είμαι προβληματισμένος, αλλά αυτή η προσφορά της Xiaomi με μπρίζωσε. Περίμενα να θυμηθώ. Το Xiaomi το 17 TAF. Καλά, από το iPhone XR θα είναι καλύτερο. Είναι πολύ παλιό το iPhone το XR. Δηλαδή είναι 7 χρόνια συσκευή. Δεν ξέρω. Είναι πολύ πίσω, ρε παιδί μου. Προφανώς είναι καλύτερο. Θα έχει πολύ καλύτερη αυτονομία, καλύτερες κάμερες. Θα είναι πολύ, πολύ καλύτερο σε όλα. Προφανώς δεν θα έχει iMessage. Πλέον, βέβαια, τα καινούργια τα Xiaomi έχουν κάνει αλλαγές στο λειτουργικό και έχουν. Δεν ξέρω πώς το έχουν κάνει, τέλος πάντων. Έχουν πολύ καλύτερο integration με Apple συσκευές. Δηλαδή δουλεύει κάπως το AirDrop με tap μέσω NFC με άλλη συσκευή. Δουλεύουν τα AirPods. Υπάρχουν τέτοιες λειτουργίες. Το θέμα είναι ότι το ρολόι που έχεις, με σχέση με το Watch το S5 το φοράω εδώ πέρα και μια εβδομάδα. Το Watch. Καλά, εδώ ας πούμε, σχέση με το Watch της Apple, η αυτονομία είναι χαοτική. Στο άλλο το φορτίζει κάθε μέρα, εδώ πέρα το φορτίζει κάθε 15 μέρες, 12, 10 ανάλογος άμα κάνεις δραστηριότητες τα σχετικά. Λέει μέχρι 21 μέρες η Xiaomi. Δεν απαντάς όμως εδώ πέρα μηνύματα, δεν καθιστάς εφαρμογές, δεν μπορεί να έχει Spotify, έχει ανέπαφες πληρωμές, αλλά δεν είναι Google Pay, είναι Xiaomi Pay με συγκεκριμένες κάρτες της Mastercard και Mastercard μόνο της Εθνικής και της Alpha Bank ή Curve. Δηλαδή στο κομμάτι του ρολογιού δεν είναι smart, είναι περισσότερο, πώς να σου το πω τώρα, ένα έξυπνο ρολόι για συγκεκριμένες λειτουργίες, περισσότερο για να παρακολουθείς δραστηριότητες τα σχετικά και την υγεία σου, παρά smart με την έννοια όπως είναι τα ρολόγια της Apple. Με το κινητό, εντάξει, αν δεν σε ενοχλεί το οικοσύστημα και οι εφαρμογές που έχεις και χρησιμοποιείς, δεν θα έχεις θέμα. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά, παρόλο που το Xiaomi το 17 TAF δεν είναι τόσο καλό όσο το Xiaomi 17 TAF Pro. Έτσι. Αλλά είναι και θέμα μεγέθους. Δηλαδή, μπορεί να σε βολεύει περισσότερο το 17 TAF, γιατί το XR ήταν μικρό τηλέφωνο. Δεν είναι μεγάλο όπως είναι τα καινούρια τηλέφωνα που είναι γκουμούτσες, κτίνη. Έτσι. Αυτά. Το review για το 17 TAF στο site θα είναι την άλλη εβδομάδα στο site, άμα σε ενδιαφέρει. Έχω κάνει και ένα βίντεο για το Watch S5. Θα ανέβει και αυτό αυτές τις μέρες, οπότε μπορεί να έχει καλύτερη άποψη. Μέχρι πότε προσφορά όμως, Δημήτρη? Μέχρι τέλος Ιουνίου. Οπότε έχει χρόνο μπροστά. Νομίζω έχει χρόνο, ναι. Εντάξει, μια χαρά. Ο Ισίδωρος λέει για το Roland Garros παρακολουθώ τα δικαιώματα, τα έχει το HBO Max. Λέει τα πλήρωσα 15 ευρώ για να μείνει. Εντάξει, δεν είναι κάτι και βλέπει όλους τους αγώνες. Αυτό όμως, Παύλο, είναι το χειρότερο απ' όλα. Όχι το ότι έχει το HBO Max τα δικαιώματα του Roland Garros. Δεν ξέρεις, ακόμα πλέον και στα αθλητικά πλέον, έτσι. Δεν ξέρεις τι θα δεις πού. Σήμερα το πρωί είχε τελικούς NBA. Το πρώτο τελικό NBA Σαν Αντώνιο, Νέα Υόρκη. Εντάξει. Τους αγώνες του NBA τους δείχνει Κοσμοτέ κανονικά. Δεν τους δείχνει όλους. Φέτος έχει αλλάξει. Δείχνει πολύ λίγους. Φέτος δείχνει πολύ λίγους. Στους τελικούς σήμερα δεν τον έδειχνε. Και κράζαν όλοι στα φόρουμ τέλος πάντων. Ρε παιδιά, είναι δυνατόν να μην δείχνει τον πρώτο τελικό του NBA το Κοσμοτέ? Και ξέρεις που τον είδα το πρωί που ξύπνησα το τέλος? Το δείχνει το Prime. Το Amazon Prime έχει όλη έχει πάρα πολλούς αγώνες NBA μέσα στη σεζόν. Το οποίο Prime, όταν δεν το ήξερα ότι δείχνει αγώνες NBA, γιατί όταν το ανοίγεις την εφαρμογή δεν σου δείχνει πουθενά ότι μπορείς να δεις live αγώνες NBA. Δεν σου δείχνει πουθενά, έτσι. Και κάποια στιγμή κάνω ένα search και αφού έκανα το search NBA και μου έδειξε τους αγώνες και είδα 2-3 αγώνες, μετά άρχισε να μου εμφανίζει τον επόμενο αγώνα που μπορώ να το δω στην main page. Και λέω ρε μαλάκα, δηλαδή είναι δυνατόν, συγγνώμη για το είναι δυνατόν. Δεν το ήξερα καν. Και βλέπω NBA, δεν το ήξερα καν το Prime το ελληνικό στην Ελλάδα. Δεν ήξερα ότι στην Ελλάδα. Είχα διαβάσει ότι έχει πάρει αγώνες NBA το Prime, αλλά νόμιζα ότι ισχύει μόνο για την Αμερική, για άλλες χώρες. Δεν ήξερα ότι στην Ελλάδα το Prime δείχνει αγώνες NBA. Με ελληνική περιγραφή κανονικά, έτσι. Εντάξει, οι τύποι που το περιγράφουν είναι λίγο. Τέλος πάντων, αλλά δεν είναι σκουντής να πεις ότι βλέπεις Κοσμοτέ σκουντί και το ευχαριστιέσαι, ας πούμε. Αλλά ρε φίλε, τώρα πλέον
το παγκόσμιο πού θα το δείξει? Θα το δείξει όλο η τηλεόραση? Δεν ξέρω καν. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Όχι, εντάξει, το παγκόσμιο είναι στην ΕΡΤ. Είναι στην ΕΡΤ. ΕΡΤ. Στη δημόσια τηλεόραση, ναι. Είναι. Γιατί πλέον έχουν μπει και στα αθλητικά τα streaming και ήδη πριν δεν ήξερες σε ποια streaming υπηρεσία παίζει, ποια σειρά, πότε βγαίνει, έχεις χάσει το μπούσουλα και τα πάντα όλα. Άδεια βλέπω τα μπουκάλια που στείλω. Έτσι. Λοιπόν, όχι, είναι όλα στην ΕΡΤ. Και είναι σε όλα τα κανάλια της ΕΡΤ. Δηλαδή, ακόμα και όταν έχει ταυτόχρονα, θα έχει. Δηλαδή, πλέον η ΕΡΤ έχει τον αριθμό των καναλιών που μπορεί να υποστηρίξει ταυτόχρονα η μετάδοση. Ναι, στο streaming όμως, όχι στην τηλεόραση. Τηλεόραση, ποια κανάλια παίζουν? Δεν έχω ιδέα. Μέσα από το Netflix, λέει, τα άλλα θα παίζουν. Ναι, τα υπόλοιπα θα είναι στο Netflix. Τηλεόραση έχει τα 3 κλασικά κανάλια. Τα υπόλοιπα θα είναι από το Netflix προφανώς. Σίγουρα. Έχω, δηλαδή, μόνο αν δεν είχε τον Ολυμπιακό του Παναθηναϊκό, χθες δεν ήξερα καν ποια κανάλια. Μπήκα μέσα στην Κοσμοτέ, μεταξύ του έβλεπα stream γιατί έβλεπα κάτι άλλο. Φαντάζομαι τον Ολυμπιακό και δεν έβλεπα τον αγώνα. Αλήθεια. ΕΡΤ 2-3, ναι, δεν ασχολήθηκα. Και ΕΡΤ Κόσμος, ΕΡΤ News, ΕΡΤ 1-2-3. Το ΕΡΤ Κόσμος νομίζω. Όχι, δεν δείχνουν. Αυτό δεν δείχνει αθλητικά. Τα υπόλοιπα είναι στο τέτοιο. Ναι. Στο Netflix. Αλλά επειδή είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό, γενικότερα. Τόσα πράγματα που δεν ξέρεις που είναι. Δηλαδή, βγαίνουν, σου λέει ταινίες. Ξέρεις, ταινίες της Disney θα βγουν στο Disney Plus. Αλλά βγαίνουν άλλες ταινίες που βγαίνουν στην streaming υπηρεσία. Διαβάζεις κάπου ότι θα βγει στο Netflix. Αλλά δεν ισχύει το Netflix για την Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα μπορεί να βγει στον Κοσμοτέ. Έτσι, αυτή η ταινία. Και χάνεις τον μπούσουλα. Και τώρα, άμα μπλέξουμε και με τα αθλητικά, να ψάχνεις να βρεις πού θα παίξει τι, άστα να πάνε. Θεέ μου. Λοιπόν. Ίδια ηλικία και εγώ, λέει ο Γιώργος Ηλίας. Λέει, ίδια ηλικία και εγώ, καμένος με γκάτζετ, βιντεογράφος στη δουλειά μου, πίνω και μπύρες, πάρτε και εμένα μαζί, ωραίο στο team. Θεέ μου. Ο Κωστής 19811, καλησπέρα. Έχετε άποψη για τις ολοένα και αυξανόμενες τιμές των κονσολών νέας γενιάς όπως Switch 2 και PS5, μέχρι πού θα πάει αυτή η ιστορία? Το είπαμε και νωρίτερα. Πού θα πάει αυτή η ιστορία, παιδιά, δεν ξέρω. Ελπίζουμε με την επόμενη γενιά να στρώσει η κατάσταση. Άμα δεν στρώσει η φάση με τα. Πώς το λένε? Άμα δεν στρώσει η φάση με όλο αυτό το πράγμα το AI, με την παραγωγή μνημών και τα σχετικά, δεν ξέρω πού μπορεί να πάει αυτή η ιστορία. Δηλαδή δεν νομίζω ότι θέλουν και οι εταιρείες σε μια εποχή που τα πάντα ακριβένουν, γιατί έχουμε 2 πολέμους που τρέχουν, γιατί whatever, ας πούμε, για 1000 λόγους. Δεν μπορεί και αυτό να ακριβένει ασταμάτητα και σε τιμές που δεν είναι πια. Δεν θα είναι mainstream. Αυτό. Πού θα πάει? Ο Θεός μαζί μας. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, κάτσε να δούμε. Επόμενο. Καλησπέρα, το είπα αυτό. Να είστε καλά, ευχαριστούμε για άλλη φορά για την ενημέρωση. Λέει ο Αντώνης Χατζησταύρου. Ο νεόφυτος όθωνος λέει το PS5 έχει 16 GB RAM, όχι 12. Ναι, το ξέρω τώρα. Το είπαμε πάνω στο τέτοιο, εντάξει. Ναι. Ο DJ Sprite, τελευταίο σχόλιο. Χαίρετε κύριε, λέει, αν γράφετε Πέμπτη πρωί, σας πρόλαβα. Περιμένω να βγει στη μασίνα, αλλά επειδή με βλέπω να περιμένω πολύ ακόμη και ανακοινώσουν καμιά τιμή 2.000, σκέφτομαι να καταφύγω σε κάποιο handheld με τη βιβλιοθήκη του Steam. Απλά θέλω να το συνδέω και με μεγάλη οθόνη. Είδα έβγαλε η Asus πάλι κάτι. Τι λέτε? Νομίζω επεισόδιο 1,5 ώρα είναι ιδανικό. Κανονίστε, λέει, Μάζο, συνεχίζετε καλή δουλειά. Πολλές ερωτήσεις σήμερα για τα handheld. Ο κόσμος έχει απειβδίσει που δεν μπορούσε να πάρει όταν είναι καλές τιμές. Το Steam Machine τώρα δεν νομίζω ότι θα βγει στην normal τιμή. Δηλαδή. Ναι, με τα δεδομένα τώρα που έχουμε το Steam Deck. Δεν βλέπω πώς μπορεί να βγει κάτω από 1.200-1.300 ευρώ. Και δεν θέλει και η Valve να φαίνεται τόσο μικρή η διαφορά τιμής. Δηλαδή, όσο και να θέλει να το κρατήσει κάτω, όταν έχει ανεβάσει την τιμή του φορτίου του τόσο πολύ, δεν μπορεί το άλλο το οποίο θα είναι και ισχυρό να το βγάλει και σε κοντινή τιμή. Θα σκοτώσει το τέτοιο μόνη της. Εντάξει, θα φανεί πολύ άσχημη τιμή. Ναι, διαφορετικές αγορές, διαφορετικό κοινό. Σαν συσκευές. Δηλαδή, κάποιος που θέλει handheld το παίρνει για να παίζει handheld. Το άλλο προφανώς έχει πιο ισχυρό hardware για να παίζει στη τηλεόραση. Το Steam Machine λογικά θα ανακοινωθεί, θα κυκλοφορήσει τον Ιούλιο. Λογικά. Όταν θα ανακοινωθεί επίσημα το FSR 4 για την προηγούμενη γενιά των Radeon GPUs, που ουσιαστικά τέτοια GPU έχει το Steam Machine. Δεν το βλέπω να βγαίνει κάτω από 1.200 ευρώ.
Δηλαδή, πολύ δύσκολο. Βέβαια, εντάξει, το 2000 μου φαίνεται ξεπραγματικό, δηλαδή, εντάξει, δεν το ξεφτυλίσουμε κιόλας τώρα. Εντάξει, προφανώς. Το θέμα είναι περισσότερο το να πάρεις φορητό handheld για να το συνδέσεις και στην τηλεόραση. Δεν θα έχεις κανένα handheld που θα παίζει το ίδιο καλά όπως θα παίζει το Steam Machine. Δηλαδή το ROG Ally X για παράδειγμα, το Xbox ROG Ally X που έχει ένα χιλιάρικο, έτσι. Πέρα από το γεγονός ότι μπλέκεις πάρα πολύ με καλώδια και τα σχετικά για να το συνδέσεις στην τηλεόραση και έχει Windows που δεν έχει καλύτερη εμπειρία για να το συνδέσεις στην τηλεόραση, δεν θα έχει τις επιδόσεις για να παίζει σε 4K όπως έχει το Steam Machine. Δεν είναι λύση να αντικαταστήσεις με handheld ένα desktop εφόσον θέλεις να παίζεις σε desktop. Το να προτιμάς να παίζεις σε handheld και που να το συνδέσεις στην τηλεόραση είναι άλλο πράγμα. Αλλά αν το main σου ήταν γιατί θέλεις το Steam Machine, γιατί θέλεις να το βάλεις στην τηλεόραση και να έχεις την ευκολία του SteamOS για να παίζεις τηλεόραση παιχνίδια σαν κονσόλα, desktop κονσόλα, δεν πρόκειται να αντικαταστήσεις αυτή την εμπειρία με κανένα handheld. Πρώτον, γιατί πρέπει να μπλέξεις πάρα πολλά καλώδια και να δώσεις και πλέον χρήματα για να πάρεις ένα dock, για να πάρεις ένα χειριστήριο. Έτσι. Θέλω να πω ότι πρέπει να τα κάνεις αυτά. Καλώδια, φορτιστές, ιστορίες, όλα αυτά. Θα ανέβει κι άλλο το κόστος και δεν θα μπορείς να παίζεις με τις ίδιες επιδόσεις όπως θα παίζει το Steam Machine. Συν το γεγονός της ευκολίας, γιατί άμα δοκιμάσεις να βάλεις εξωτερικό χειριστήριο. Καταρχάς, δηλαδή είναι σχεδόν αδύνατο να πεις ότι θα κάνω stand-by το Xbox Ally, ας πούμε έτσι, το Xbox Ally X, με το χειριστήριο και μετά να το ξυπνήσω με το χειριστήριο όπως θα κάνεις μια κανονική κονσόλα. Δεν νομίζω ότι είναι λύση αυτό. Καλύτερα να περιμένεις στο Steam Machine ή να πάω βρεις κανένα PC μικρό και να το φτιάξεις μόνος σου, ας πούμε. Ναι, εντάξει τώρα. Αλλιώς PlayStation 5 Pro. Εγώ το λέω καιρό. Έτσι όπως είναι τα πράγματα. Ναι, άμα θες και τις επιδόσεις και αυτά. Εντάξει, κάποιος που να θέλει PC, ρε παιδί μου, για διάφορους λόγους. Ναι, εντάξει, απλά παιδιά είναι και λίγο παράνοια. Δηλαδή και να τάξεις τα λεφτά, δεν είναι ηλιθιότητα να δώσεις αυτά τα λεφτά αυτή τη στιγμή. Μα το PS5 Pro θα είναι πιο ισχυρό από το Steam Machine. Ναι. Και το άλλο θα είναι πιο ακριβό. Μα αυτό είναι, δηλαδή τα λεφτά είναι πάρα πολλά πλέον. Για να πεις ότι εντάξει, okay. Δηλαδή μπορείς να αλλάξεις. Κάποια στιγμή είχε βγάλει ένα βίντεο Moore's Law is Dead και έλεγε τις υποθέσεις του τέλος πάντων, πριν κάνει τις αυξήσεις τιμής για το Steam Deck Valve, ότι μπορεί ακόμα και να το βγάλει ακόμα και $600, ξέρω, ή $700 το Steam Machine. Και σε αυτή την τιμή προφανώς θα ήταν κάτι που θα ξεπούλαγε. Έτσι. Προφανώς. Αλλά όταν έκανε την αύξηση τιμής η Valve για το Steam Deck, λέγαν όλοι. Αλλά εντάξει, υπάρχει. Δηλαδή. Ναι, δεν νομίζω ότι το να πάρεις handheld για να αντικαταστήσεις ένα desktop είναι λύση. Δηλαδή τα προβλήματα θα είναι πολύ περισσότερα, συν ότι δεν θα έχεις τις ίδιες επιδόσεις. Και αν το ένα έχει 1.000, το άλλο έχει 1.200, 1.000 φορές να δώσεις τα 1.200 και να πάρεις αυτό που θέλεις, παρά να δώσεις τα 1.000 συν 100-150 για τα επιπλέον πράγματα και να φτάσεις στην ίδια τιμή και τελικά να μην έχεις αυτό που θέλεις. Λοιπόν. Πάμε με το τέτοιο. Φεύγουμε από εδώ. Πάμε στα σχόλια. Τέλος στα σχόλια. Πάμε να μιλήσουμε λιγάκι για το State of Play, το οποίο προφανώς δεν το είδα live, το είδα το πρωί που ξύπνησα και όχι όλα. Περισσότερο κάθισα και είδα για κάποια παιχνίδια τα τρέιλερ που με ενδιαφέρανε. Επιβεβαιώθηκαν οι φήμες που είχαν βγει τις προηγούμενες μέρες για το God of War με την γυναίκα του Κράτος, του Kratos. Και να πούμε λιγάκι εδώ πέρα για αυτό το χαμό που έχει γίνει. Θες να τις πάμε τις ανακοινώσεις μία μεσαίριτσα όπως τις έχει το PlayStation Blog και να σταθούμε στα σημεία που εντάξει. Ωραία. Okay. Λοιπόν, πάμε. Καλά, Ace Combat 8, νέο τρέιλερ Κουκουρούκου 2 Οκτωβρίου έρχεται. Φίλε, Κουκουρούκου, ξέρεις πόσο. Λοιπόν, σημείωνε τις ημερομηνίες δίπλα. Εγώ έχω πρόγραμμα ημερομηνιών στο site μέσα. Ναι. Μπες και εκεί πέρα κρατά σημειώσεις. 2 Οκτωβρίου, αρχίστε να σημειώνετε. Αρχίστε ημερολόγιο. Πολλοί κόσμος περιμένει το Ace Combat 8 πάντως, να ξέρεις. Μακάρι να βγει καλό. Ναι. Κάτσε γιατί κόλλησε εμένα τον browser, εδώ ξεκόλλησε. Λοιπόν, πάμε, επόμενο. Banjo the Chef. Καλά, εγώ το περιμένω. Αυτό σκέφτηκα μόλις το είδα. Περιμένω πώς και πώς. Έτσι. Και τώρα τέλος του μήνα βγαίνει καινούριο DLC για τον Dave the Diver. Έχω καεί με αυτό το παιχνίδι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Control Resonant, ημερομηνία κυκλοφορίας 24 Σεπτεμβρίου.
Το πρώτο του Σεπτεμβρίου από αυτά που θα πούμε. Έτσι, μάλιστα πήγε και έβγαλε και δήλωση ο πρόεδρος της ομάδας εκεί πέρα και είπε ότι δεν πειράζει που βγαίνουμε στο παράθυρο κυκλοφορίας του GTA 6. Καλά, ναι, δεν βγαίνουν τώρα ακριβώς. Το 1,5 μήνα πριν. 2 μήνες πριν. Εντάξει, είναι παράθυρο τώρα αυτό, γιατί εκεί πέρα όλοι στριμωχτήκαν όλοι τέλος Σεπτέμβρη. Έτσι, αυτό είναι το παράθυρο. Είναι το όριο που ανοίγει το παράθυρο. Μέχρι τέλη Σεπτεμβρίου είσαι. Μετά αυτοκτονείς. Λοιπόν... Και βγήκε και είπε ότι δεν μας νοιάζει και καλά γι' αυτό, γιατί περιμένουμε τις μακροπρόθεσμες πωλήσεις και είναι long game είναι όλο αυτό και τα σχετικά. Εντάξει, να δούμε πώς θα είναι το παιχνίδι. 70%. Το λέω από τώρα. Λοιπόν, καινούριο story trailer, ok. Dune Awakening για τις κονσόλες 22 Σεπτεμβρίου. Εν τω μεταξύ, σκέψου τώρα, έτσι, αυτό το παιχνίδι έχει κυκλοφορήσει από πέρυσι. Εγώ έχω κάνει ήδη 2 συνεντεύξεις για αυτό το παιχνίδι. Ναι, έχει κυκλοφορήσει από πέρυσι. Και αποφασίζουν να το βγάλουν στις κονσόλες. Και σου λέει, πότε θα το βγάλουμε? Μαζί με όλα τα δυτικά χιλιάδες παιχνίδια, τέλος Σεπτέμβρη. Είναι παράλογο αυτό, έτσι. Δηλαδή, έχει κυκλοφορήσει το παιχνίδι. Δεν είναι ότι δεν θα αλλάξει κάτι άμα το βγάλουν, ξέρω, το Γενάρη. Έτσι. Έχει τη βάση του στο PC, δηλαδή έχει πάρει πάτηση, είναι έτοιμο, ξέρω εγώ. Δηλαδή. Φίλε, δεν ξέρω. Πάρ' το και αυτό Σεπτέμβρη. Πρόσεξε, Σεπτέμβριο θα έχουμε και FIFA και NBA. Ούτως ή άλλως που δεν είναι εκεί μέσα. Ναι. Καλά, κάτσε. Το NBA πέρυσι βγήκε τέλος Αυγούστου. Ναι, σωστό. Εντάξει, μα το φέρνει και αρχές Αυγούστου τώρα, ξέρω εγώ. Κάνει είναι. Dynasty Warriors 3 Complete Edition Remastered, το οποίο έρχεται 1η Οκτωβρίου. Και καλά, αυτή είναι άλλο κοινό. Ούτως ή άλλως, ρε παιδί μου, αυτό είναι άλλο κοινό. God of War, το Lofi, αυτό όπως λέγεται λοιπόν. Εδώ πάμε. PS5 λοιπόν, μόνο, χωρίς ημερομηνία κυκλοφορίας. PS5 μόνο ή PS5 Pro μόνο? Μην το ξεφτιλίζεις και τώρα. Δεν πιστεύω ότι θα βγει μόνο στο PS5 Pro, προφανώς, αλλά επειδή αυτό δεν έχει ημερομηνία κυκλοφορίας και επειδή η Sony συνηθίζει να κυκλοφορεί τα παιχνίδια της εκεί πέρα Σεπτέμβριο, όπως καλή ώρα θα βγει το Wolverine, εκεί Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, και επειδή Σεπτέμβριο-Οκτώβριο στις 27 μπορεί να είναι η περίοδος καινούριας κονσόλας, παίζει πολύ το συγκεκριμένο παιχνίδι να είναι cross-platform. Ναι. Και δείξαν το PS5 Pro γιατί προφανώς ήταν η καλύτερη. Ήταν πολύ ωραίο το τρέιλερ. Πολύ όμορφα τα γραφικά. Δηλαδή, επειδή τράβηξα και ένα screenshot για να φτιάξω και το εξώφυλλο εδώ πέρα του βίντεο που είδατε πριν. Και το ψάχνα πολύ ώρα, ρε παιδί μου. Το κατέβασα σε 4K εκεί πέρα το βίντεο. Το trailer, ναι, το τρέιλερ. Πάρα πολύ όμορφο. Βέβαια έπαιζε από ό,τι κατάλαβα 4K 30 FPS το τρέιλερ. Στο PS5 Pro, προφανώς σε κάποιο quality mode. Φαντάζομαι πιθανό να έχει και ένα performance mode. Τέλος πάντων, πιστεύω ότι θα είναι cross-platform το παιχνίδι. Δεν νομίζω ότι θα κυκλοφορήσει σε λιγότερο από 1 χρόνο. Αν και η Santa Monica το δουλεύει, λέει, 5-6 χρόνια το συγκεκριμένο, από ό,τι κατάλαβα. Δεν είναι νομίζω ότι πάμε για Μάρτιο, με ενδεχόμενο να πετάξει Απρίλιο. Τα κλασικά εκεί που αλλάζουν το οικονομικό τους. Λες, Κοίταξε, ρε φίλε, φέτος, αν υπολογίσεις, με τι πάει η Sony? Με το Wolverine και το GTA. Και το Σάρος που κυκλοφόρησε. Καλά, εντάξει τώρα, έλα. Μην το είπα για να δω αντίδραση. Χέσαμε τώρα, είπαμε. Ή το Marathon, ας πούμε τώρα. Εντάξει, μην γελιόμαστε. Δεν έχει άλλο παιχνίδι. Βγήκε ήδη season 2 για το Marathon. Ναι, εντάξει, τώρα είναι το επόμενο. Αλλά θεωρητικά είναι το δεύτερο βασικότερο παιχνίδι για φέτος. Εγώ δηλαδή αυτό θεωρώ. Θα μπει στο οικονομικό του στο φετινό. Θα μπει Μάρτιο. Δεν νομίζω. Δηλαδή το GTA θα πουλάει για κάνα εξάμηνο, οχτάμηνο σίγουρα. Ναι, αλλά πρόσεξε, το θέμα είναι ότι δεν γίνεται να βγάλει τη χρονιά με ένα παιχνίδι. Θα μου πεις μπορεί. Τι λες, μωρέ, δεν γίνεται. Η πρώτη φορά θα είναι. Εντάξει, λίγο κατάντια. Τέλος πάντων. Ναι, τέλος πάντων ήταν πολύ ωραίο. Απλά να σχολιάσουμε όλο αυτό που έχει γίνει. Και καλά, έχει θάψει ο κόσμος το παιχνίδι επειδή έχει γυναίκα πρωταγωνίστρια. Κάποιος κόσμος, ναι. Κάποιος κόσμος, δεν είπα όλος ο κόσμος, έτσι, για woke agenda και δεν ξέρω και εγώ τι, επειδή έχει γυναίκα πρωταγωνίστρια. Νομίζω οι περισσότεροι που είναι θυμωμένοι επειδή είναι πρωταγωνίστρια αυτή η κοπέλα, η οποία ήταν ηθοποιός και στο True Blood και στο Daredevil, έτσι, και είναι ίδια με την βαφτιστήρα μου, ίδια, έτσι, δηλαδή ίδια.
Καινούργιοι μηχανισμοί, παραπλήσιο το παιχνίδι, βέβαια καινούργιοι μηχανισμοί. Είδα διαφορετικό το gameplay σε σχέση με τον κράτος που εντάξει πιο brutal ούτως ή άλλως. Αυτή πιο πολύ στα μάγια και στη φάση τη διαφορετική. Κάποιοι ήδη κάνανε μια σύνδεση, γιατί εμφανίζεται στο τρέιλερ και ο κράτος και καλά σαν ανάμνηση, σαν τέλος πάντων whatever, μια σύνδεση με το timeline του παιχνιδιού με το timeline του God of War, όπου σε κάποιο σημείο φαίνεται εκεί πέρα που βλέπει τον κράτος, ο κράτος την βλέπει αντίστοιχα στο God of War, στο δικό του τον κόσμο. Υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση και ο Balrog είπε ότι είναι παράλληλες οι ιστορίες, δηλαδή κινούνται παράλληλα ουσιαστικά τα παιχνίδια σαν ιστορία, απλά στον κόσμο της Φέη η ταχύτητα, ο χρόνος δουλεύει πιο αργά, οπότε υπάρχει λέει κάποια αλληλεπίδραση. Να δούμε πώς θα πάει αυτό. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι πλέον έχουμε παιχνίδι. Βγήκε τα God of War, ωραία. Έκανε το πρώτο του παιχνίδι ο Ατρέας. Διαφορετικού στυλ παιχνίδι, αλλά έχει το δικό του παιχνίδι. Τώρα και η γυναίκα του. Οπότε αυτό που μένει είναι να βγάλουν ένα παραδοσιακό RPG που θα είναι όλη η οικογένεια του κράτους εκεί πέρα. Έτσι. Game, 4-player co-op. Ναι, ναι, και να γίνει κάνα τέτοιο. Πάντως όμορφο ήταν. Πολύ εντυπωσιακό, δηλαδή από πλευράς γραφικών ήταν πολύ όμορφο. Εμένα το μόνο, ξέρεις τι με χάλασε μόνο. Το μόνο που με χάλασε ήταν ότι μου θύμισε υπερβολικά. Δηλαδή, ρε παιδί μου, δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι διαφορετικό σε επίπεδο gameplay, να πεις ότι ξέρεις, είναι κάτι λίγο πιο. Εντάξει, δεν θα είναι τόσο brutal σίγουρα. Αυτό είναι που σκέφτομαι. Όχι, δεν είναι μόνο brutal. Εμένα και στο κομμάτι του πώς δείχνει, ρε παιδί μου, όλο αυτό, ξέρεις, μου έκανε πολύ περίεργο. Δεν ξέρω. Δηλαδή, περίμενα να δούμε, ρε παιδί μου, λίγο κάτι λίγο πιο διαφορετικό σε επίπεδο τέτοιο, αλλά επιλέξανε μια λογική που είναι ενδιάμεσα σε God of War και DMC, ας πούμε, που είναι λίγο το πιο ανάλαφρο και μπαγιονέτα. Εντάξει, αυτό εντωμεταξύ πώς το λένε, ο κύβος εκείνος μου έκανε λίγο περίεργη εντύπωση. Εντάξει, το σπαθί και τα κρόσια από πίσω και τα τέτοια ωραίο, μια χαρά. Τα άλλα μου φάνηκαν λίγο. Εμένα μου άρεσε πολύ το τρέλ. Και ήταν και μπόλικο. Δηλαδή ήταν μεγάλο 20 λεπτά gameplay. Προφανώς κάπου από την αρχή του παιχνιδιού πρέπει να είναι αυτό. Ναι, πρέπει να είναι εισαγωγή. Ναι, γιατί ουσιαστικά ξεκινάει και από το σημείο που ο κράτος το παιχνίδι την πηγαίνει για κάψιμο ουσιαστικά. Έτσι, εκεί πέρα δείχνει ξαφνικά ας πούμε, την ψυχή της, πες το πώς θες, που φεύγει και πάει στον κόσμο που είναι. Οπότε προφανώς είναι η εισαγωγή του παιχνιδιού. Να δούμε πώς θα πάει. Εντάξει, πιστεύω ότι θα έχει ωραία ιστορία και το θέμα είναι πώς θα κολλήσει και με τις υπόλοιπες ιστορίες, γιατί έχουν φτιάξει έναν ωραίο κόσμο στην καινούρια. Δηλαδή αυτό θα είναι ουσιαστικά ένα κλείσιμο τριλογίας που δεν γίνεται με τον κράτος, αλλά γίνεται με τη γυναίκα του. Ποιος ξέρει πώς μπορεί να καταλήξει. Να δούμε πότε θα κυκλοφορήσει. Ούτως ή άλλως περιμένουμε και το remake των πρώτων δύο God of War. Να δούμε πότε θα βγουν και αυτά. Γιατί και αυτά κάπως πρέπει να συνδεθούν όλα αυτά μεταξύ τους. Ναι. Πάμε μετά. Marathon, εντάξει, Season 2, ok. Marvel το Con, 3 νέους χαρακτήρες. Magneto, Green Goblin και Carnage. Και είχαν δείξει την προηγούμενη μέρα και το τρέιλερ με το χειριστήριο, το οποίο έρχεται νομίζω τέλος Ιουνίου, κάτι τέτοιο. Αύγουστο. Νομίζω Αύγουστο έρχονται. Αύγουστο. Μπορεί να είναι Αύγουστο, είναι το παιχνίδι. Το χειριστήριο νομίζω βγαίνει τώρα. Fight Stick, λοιπόν. Το Fight Stick θα έρθει 6 Αυγούστου. 6 Αυγούστου, μαζί με το παιχνίδι. 27 Αυγούστου έρχεται το Monitor. Okay. Και εντός του 26 τα Pulse Elevate Wireless Speakers. Αχία, οκ. Άρα το χειριστήριο βγαίνει μαζί με το παιχνίδι τον Αύγουστο, γιατί το παιχνίδι βγαίνει τον Αύγουστο. Ωραίο φαίνεται το χειριστήριο πάντως. Ωραίο είναι και είναι εντάξει, ρε παιδί μου. Είναι πώς να το πούμε, είναι χειριστήριο της λογικής ότι θα απευθύνεται πραγματικά στον κόσμο που παίζει τέτοια παιχνίδια. Είναι απόλυτα λογικό, ας πούμε. Φίλε, θα ήθελα πολύ να ξαναπαίξω τέτοιο παιχνίδι. Δηλαδή με τέτοιο χειριστήριο κλασικά και 6 κουμπιά fighting game. Έτσι, να θυμηθώ τα νιάτα μου. Εδώ τώρα σε θέλω λίγο, διότι εγώ έχω. Τι έχεις? Marvel's Wolverine. Πρώτον, η Insomniac είπε ότι δεν είναι open world, δεν είναι sandbox, είναι. Driven ουσιαστικά σε ένα κόσμο. Ναι, δεν είναι σαν τα Spider-Man δηλαδή. Ναι.
Και θα θυμίζει περισσότερο τα παλιά Wolverine, X-Men παιχνίδια που είχαν κυκλοφορήσει και στο PlayStation 2, ας πούμε. Γιατί νομίζω το τελευταίο X-Men ήταν στο PlayStation 2, δεν ξέρω αν είχε βγει κάποιο στο PlayStation 3. Παλιά παιχνίδια. Ναι, πολύ παλιά παιχνίδια είναι. Το τελευταίο Wolverine. Πολύ αίμα. Εγώ το ευχαριστήθηκα. Πολλά set pieces βέβαια. Ναι. Πολλά set pieces. Δηλαδή το trailer που δείξανε είχε πάρα πολύ non-gaming κομμάτι. Ήταν set pieces έτοιμα που παίζανε κατευθείαν μόνα τους. Ωραίοι χαρακτήρες κι άλλοι. Δεν ξέρω πώς θα παίζει με τη Jean Grey εκεί πέρα. Τι θα κάνει ο Sabretooth. Σε κάποιο trailer, σε κάποιο κομμάτι του trailer, έτσι όπως το είδα, μου φάνηκε ότι είδα τον Deadpool. Δεν ξέρω, έμοιαζε με τον Deadpool. Φορούσε κόκκινη στολή και με σπαθιά και αυτά, αλλά δεν ήταν ακριβώς η στολή του Deadpool. Δεν ξέρω πώς είναι. Είπαν ότι το παιχνίδι διαδραματίζεται στον κόσμο του, στο universe του Spider-Man, που είναι τα δύο Spider-Man, αλλά είπαν ότι δεν θα υπάρχει, δεν θα εμφανιστεί καμέο Spider-Man μέσα. Και μου κάνει εντύπωση που είπαν ότι θα μπορείς να μειώσεις το gore. Άμα μειώσεις το αίμα σε αυτό το παιχνίδι. Όχι, ρε, εντάξει. Εντάξει, ρε παιδί, κάποιος δεν τους αρέσει. Τι να σου πω τώρα. Δεν ξέρω αν θα χάσει, νομίζω, την έγκλη του. Γιατί άμα βγάλεις το πολύ αίμα από μέσα, δεν ξέρω πόσο διαφορετικό από ένα τυπικό third person action παιχνίδι μπορεί να είναι. Με εξαίρεση την ιστορία που μπορεί να είναι γαμάτι. Έτσι. Δεν ενθουσιάστηκα, να σου πω την αλήθεια. Πέρα από το wow factor, ξέρεις, όλες τις μάχες τα σχετικά. Συν το γεγονός ότι, ρε παιδί μου, επειδή ο Wolverine στην πραγματικότητα είναι απέθαντος και δεν παθαίνει τίποτα. Εντάξει. Θέλω να πω ότι προφανώς τον κάνανε έτσι ώστε να χάνεις το παιχνίδι. Πήγε από την αρχή μέχρι το τέλος. Νομίζω περισσότερο θα βασιστεί στην ιστορία του και πώς συνδέεται με τους χαρακτήρες και τα σχετικά παρά στο ίδιο το gameplay. Ειδικά από τη στιγμή που δεν είναι open world, ρε παιδί μου, να πεις ότι μπορεί να κάνεις διάφορα άλλα πράγματα. Δεν ξέρω, εμένα, να σου πω κάτι, μακάρι να διαψευστώ, αλλά νομίζω ότι το gameplay του θα είναι πάρα πολύ ρηχό. Ναι. Δεν ξέρω, δεν έχω. Ξέρεις, αν δεν παίξει τέτοιο παιχνίδι, ρε φίλε, δεν πάω να βγάλει συμπεράσματα. Αλλά από αυτά που βλέπω, εγώ δεν βλέπω κάτι τρομερά διαφορετικό. Δηλαδή είναι εντυπωσιακό, είναι αυτό με τα αίματα και τα λοιπά. Συνέχεια παντού πολύ αίμα, πολύ βία. Ξοντώνει του πάντε. Αλλά ευελπιστώ ότι αυτό το πράγμα δεν θα είναι ένα κομμάτι που θα μπαίνει σε έναν κόσμο που όλοι θα είναι σάκο στην box και απλά θα σου λέει μπε και ξεσκισέ του με οποιοδήποτε τρόπο. Να έχει και λίγο νόημα, κατάλαβες. Εμένα αυτό είναι που με ανησυχεί μόνο. Το καταλαβαίνω αυτό που λες και εμένα αυτό που μου φαίνεται ότι δεν θα έχει wow factor πέρα από το κομμάτι του gore και της μάχης και του brutality, τέλος πάντων, του Wolverine. Ξαναλέω, με εξαίρεση την ιστορία, η οποία μπορεί η ιστορία όντως να το προοδεύσει το παιχνίδι πολύ και μπορεί να σου δώσει την ευκαιρία μέσα στο παιχνίδι να παίξει και με άλλους χαρακτήρες. Δεν ξέρω, τη Jean Grey, ας πούμε, ή να εμφανιστεί και ένα co-op μέσα κομμάτι που κάποιος σαν δεύτερος χρησιμοποιεί τη Jean Grey. Δεν το βλέπω, αλλά λέω, ρε παιδί μου τώρα. Ναι. Πάμε μετά επόμενο. Πάμε για το Il, το first person action horror που ανακοινώθηκε. Εντάξει, φαίνεται λίγο άρρωστο. horror. Ναι, άρρωστο. Το Kemuri έκανε έτσι λίγο εντύπωση. Έρχεται το 27 το στούντιο του, από το στούντιο του Nakamura. Paranormal. Εγώ μεταξύ την ώρα που έπαιζε αυτό λέω Gravity Rush θα δείξουν, ξέρω εγώ. Και τελικά ήταν ένα εντελώς διαφορετικό παιχνίδι, το 27 αυτό. Έλα ρε. Εντάξει, έχουμε και το 27 παιχνίδια. No Rest for the Wicked. Αυτό που σου είπα. Τις ομάδες των Ori and the Blind ναι. Ori and the Will of the Wisps. Αυτό θα βγει μόνο PC και PlayStation 5. Το Σεπτέμβριο θα κυκλοφορήσει η τελική έκδοση. Στο PC ήδη είναι σε Early Access το 2024. Και έχει παίξει πολλοί κόσμος και το έχει καταγαπήσει από ό,τι κατάλαβα. Αυτό είναι... Ήθελα να το παίξω, αλλά γιατί, ρε παιδί μου, είναι τύπου ARPG, τύπου Diablo, αλλά το λένε ότι είναι και Souls-like. Και λέω, με το που διαβάζω Souls-like σε κάποιο παιχνίδι, κάνω delete. Δεν θέλω καν, θα σας σκέφτομαι το ότι θα είναι δύσκολο. Δεν θέλω. Αχ, μάνα μου. Και αυτό πάει τον Οκτώβριο. Οκτώβριο, τελικά, όχι Σεπτέμβριο, Οκτώβριο. Οκτώβριο. Πάνω από 100 ώρες περιεχομένου, λέει. Το οποίο...
Καταλαβαίνεις, θα πέσει ξύλο εκεί, έτσι. Εντάξει, έχει το κοινό του αυτό, είναι άλλο παιχνίδι. Ναι, και το στούντιο νομίζω έχει το κοινό του. Είναι φανταστικό Ναι, το στούντιο. ναι. Είναι πραγματικά φανταστική ομάδα. Μετά πάμε ο Nimusa Way of the Sword, το οποίο έρχεται 25 Σεπτεμβρίου. Το οποίο βγήκε demo, νομίζω. Έχει βγει demo να παίξετε άμα θέλετε. Θα το Φαίνεται ωραίο αυτό. Στα Play Days, να Φαίνεται, πάμε να το δω. Φαίνεται πολύ ωραίο. Φίλε, εγώ από πέρσι και από τον κώδικα που μας είχαν δείξει στο Summer Game Fest είχα μείνει εντυπωσιασμένος, διότι κρατάει όλο αυτό το vibe των παλιών που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ τα παλιά τα Nimusa. Εντάξει, εγώ προσπάθησα να παίξω αυτό το remake, όχι remaster που βγάλανε. Ποιο ήταν αυτό, ρε παιδί μου? Ποιο ρε? Πρόσφατα που βγάλανε, ποιο ήταν, Nimusa 2, τι ήταν εκεί πέρα. Εντάξει, ναι, όχι. Εδώ πέρα είναι, ρε φίλε. Και που μπορεί να διαλέξει και καλά από τα κλασικά tank controls που είχε τότε, που λες έστριβες και δεν μπορούσε να βγει από το τέτοιο. Ήταν αυτό το πράγμα, οθόνη, κρακ να αλλάζει τέλος πάντων. Προσπάθω να το ξαναπαίξω τώρα που βγάλανε αυτό το τύπου remaster, παιδί μου, που έχει και αλλαγμένα controls. Δεν μπόρεσα να το παίξω. Δηλαδή μου φάνηκε τόσο παλιακό. Αλλά αυτό φαίνεται καινούριο παιχνίδι. Εντάξει, οκ. Και εντάξει, είναι Capcom. Είναι σε mode Capcom. Δέρνουμε και μπιπάμε. Λοιπόν. Πάμε μετά στο τέτοιο. Ο Nimusa το είπαμε. Πάμε. Phantom Blade Zero Special Teaser Trailer, το οποίο πάει 29 Οκτωβρίου. Αυτοί, φίλε, δεν τους νοιάζει. Πάνε εκεί πέρα. Εντάξει. Αυτοί θα το βγάζανε και, πώς το λένε, θα το βγάζανε και ανήμερα του GTX. Δεν τους νοιάζει καθόλου. Κινέζοι είναι εκεί. Αυτό να δούμε. Δεν έχουν δείξει πολλά πράγματα. Και τώρα ένα μικρό τρελεράκι, τιζεράκι δείξανε. Θα βγει στο PlayStation 5 και στο PC και το περιμένω με μεγάλη ανυπομονησία, γιατί φαίνεται να είναι ένα action hack and slash RPG χωρίς να είναι Souls. Δηλαδή. Εντάξει, τώρα ναι, δεν. Και έχουν γενικά οι Ασιάτες τον τελευταίο καιρό έχουν δώσει τρομερά δείγματα. Και οι Κινέζοι και οι Κορεάτες. PlayStation Plus, κάτι τίλη καινούργιο και εντάξει, Klein. Rayman Legends Retold, το οποίο ανεβάσαμε και preview, έπαιξε ο Παναγιώτης σε ένα hands-on remote event. Έπαιξε από το σπίτι του δηλαδή, σε streaming, σε συσκευές, είναι όπως κάνει τα preview events η Ubisoft. Ωραίο φαίνεται, 1η Οκτωβρίου αυτό. Νέο περιεχόμενο, κλασικό παιχνίδι το οποίο επανέρχεται στη σύγχρονη εποχή, πάλι με τη μουσικούλα που πρέπει να χοροπηδάς και να τρέξεις μες στην πίστα, πάλι πολύ ωραία χρώματα, πάλι πολύ ωραίες πίστες, πολύ καλό παιχνίδι για την εποχή του. Ο Παναγιώτης του άρεσε πάρα πολύ αυτό που είδε, οπότε γενικά αφήνει πολλές υποσχέσεις. Τώρα το πώς θα καταλήξει θα το δούμε, τουλάχιστον άφησε πολύ καλές υποσχέσεις. Εντάξει, ρε παιδί μου, remake είναι τώρα, δεν είναι τώρα. Ναι, εντάξει. Και είναι και παιχνίδι, ρε παιδί μου, που και τώρα θα το έπαιζες. Δηλαδή είναι τα γραφικά τέτοια που δεν σε χαλάσει να πει ότι θα παίξει τώρα. Silent Hill Townfall 24 Σεπτεμβρίου. Φιλέ, σερί τα Silent Hill το ένα μετά το άλλο. Έχουν μπει σε μόντι. Είναι τρελό. Το δώσαν σε διάφορες ομάδες. Ναι. Το οποίο τουλάχιστον δείχνει, ρε παιδί μου, να τους πηγαίνει καλά. Δηλαδή, ναι. Δεν θεωρώ ότι είναι άσχημο αυτό που κάνουν. Εντάξει, πάρα πολύ απλά. Νομίζω όμως ότι το παρακάνανε τώρα το ένα μετά το άλλο τα Silent Hill. Εντάξει, είναι τρίτη σερί χρονιά είναι. Τώρα αυτό είναι καινούριο. Τα άλλα ήταν και τα remake. Όχι, το 2 ήταν remake. Το περσινό ήταν καινούριο. Ποιο ήταν το περσινό? Αυτό με την Κορεάτισσα, πώς λένε, δεν θυμάμαι τώρα πώς το λέγανε. Οκ. Κάτσε ρε. Κορεάτισσα, Κινέζα. Το Silent Hill το 2 ήταν remake. Κάτσε γιατί έχω κολλήσει τώρα. Silent Hill Review. Το F. Ναι. Σωστά. Μετά πάμε Stuntman Hollywood. Φίλε, αυτό. Που το θυμηθήκανε. Φίλε, μέσα έχει το Git. Δηλαδή. Όταν έπαιξε η μουσική του. Ναι. Μέσα έχει το Git. Τέρμα. Δηλαδή. Να σου πω κάτι. Και από τη στιγμή που δεν έχουμε παιχνίδια όπως ήταν το Burnout Paradise και αυτά, δεν βγαίνουν πια τέτοια. Χαμό. Μάπα θα είναι, αλλά ρετρό, εντάξει. Χαμό θα είναι. Χαμό. Μόνο με τον Git. Θα γυρνάω συνέχεια επεισόδιο του Git. Τίποτα άλλο. Great Ape Games το 2027 φέρνει στο PS5 το The Lost Wild. Το οποίο με δεινοσαύρους και αυτά. Ναι, καλά. Ερωτηματικά. Εντάξει. Tomb Raider Legacy of Atlantis πάει το 27 τελικά, 12 Φεβρουαρίου. Και βγαίνει και έκδοση για το Nintendo Switch 2 τελικά. Ναι. Αυτό θα είναι ωραίο, ρε παιδί μου. Ωραία φασούλα. Ανακοινώσαν για το Tomb Raider ότι
ότι χρησιμοποίησαν Gen AI, απλά το λέω ρε παιδί μου, στο κομμάτι του σχεδιασμού του παιχνιδιού. Το βγάλανε επίσημα και καλά, το χρησιμοποίησαν Gen AI για να δουν πώς μπορεί να είναι το παιχνίδι με βάση τις λογικές μας, το κάνουν πιο γρήγορο το προσχεδιασμό του παιχνιδιού, όχι στο τελικό κομμάτι του παιχνιδιού. Okay. Για κάτι τέτοια είναι μια χαρά να χρησιμοποιήσει AI. Until Dawn 2. Αυτό και αν ήταν έκπληξη. Αυτό ήτανε. Και από άλλο, νομίζω και από άλλη ομάδα βγαίνει. Ναι, δεν νομίζω ότι είναι Supermassive. Fire Sprite βγαίνει. Ναι. Όχι, Fire Sprite Games. Δεν είναι το Supermassive. Εντάξει, φαίνεται ωραίο το τρέιλερ. Οκ. Η οποία Fire Sprite, ρε φίλε, έχει βγάλει και άσχετα παιχνίδια. Δηλαδή, έχει βγάλει το Playroom, το Run Sackboy Run, το Air Force Special Ops Nightfall, το οποίο από όποιος το θυμάται, Persistence, το Horizon Call of the Mountain, το Until Dawn 2 λέει φτιάχνει αυτό εδώ, βγαίνει το 25 και το Star Citizen που ετοιμάζει για Windows. Τόσο. Star Citizen. Ένα Star Citizen λέει TBA. Τόσο. Αυτά από το State of Play. Να πούμε ότι να σχολιάσουμε την ευκαιρία του PlayStation και όλος ότι βγήκε μια είδηση ότι οι πωλήσεις των first party παιχνιδιών του PlayStation από το 20 και μετά πέφτουνε. Και εδώ είναι αυτό που λέγαμε με τον Δημήτρη, ότι η Sony έχει βασιστεί πάρα πολύ στο γεγονός ότι πλέον έχει μειώσει πάρα πολύ το κομμάτι των κυκλοφοριών της ανά χρόνο. Ισχύει ότι το έχει μειώσει πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα ο λόγος που έχουν μειωθεί οι πωλήσεις είναι πιθανώς ότι βγαίνουν περισσότερα παιχνίδια και από third parties που είναι καλά. Δηλαδή υπάρχουν παιχνιδάρες που βγαίνουν από πάρα πολλά άλλα studios. Έτσι, άμα σκεφτείς ότι πλέον έχει ανοίξει η αγορά από την Ασία, που δεν υπήρχαν παλιά studios πέρα από την Ιαπωνία εννοώ. Δηλαδή η Κίνα και η Κορέα έχουν φτιάξει ωραία παιχνίδια που πουλάνε και στο PlayStation και πολλά από αυτά είναι και αποκλειστικά στο PlayStation. Έτσι. Δηλαδή, άμα σκεφτείς ότι Black Myth Wukong και το Stellar Blade βγήκαν αποκλειστικά στο PlayStation 5 για μεγάλο χρονικό διάστημα, το Stellar Blade είναι ακόμα αποκλειστικό για το PlayStation 5 ή το άλλο που είναι να βγει τώρα είναι αποκλειστικό για το PlayStation 5, αυτό που αναφέρθηκε και στο State of Play. Άμα σκεφτείς ότι η Capcom είναι σε ένα mode να βγάζει παιχνιδάρες Resident Evil σχεδόν κάθε χρόνο και πολλά άλλα ακόμα τα οποία πουλάνε προφανώς πολύ και είναι και καλά παιχνίδια, υπάρχουν περισσότερες επιλογές σε σχέση με την προηγούμενη γενιά πιθανόν και ίσως ένας άλλος λόγος που γίνεται όλο αυτό το πράγμα να είναι και το γεγονός ότι δεν βγάζει τόσο πολλά παιχνίδια, άρα λογικό είναι να μην υπάρχουν τόσο πολλές πωλήσεις. Είναι συγκεκριμένα τα franchise που έχει βγάλει, δηλαδή τι. Αν ξέρεις το Astrobot, έχουμε Spider-Man, Last of Us, God of War, ξέρεις, από μεγάλους τίτλους, έτσι. Αυτά είναι. Δεν είναι ότι έχει βγάλει κάτι άλλο. Το Last of Us το προηγούμενο έχει βγει 3 φορές, 4. Το Last of Us 2 έχει βγει 3-4 φορές και το Last of Us το 1. Θέλω να πω ότι υπάρχουν αυτά τα θέματα και μπορεί να υπάρχει απλά και μια κόπωση, να το πω. Το story-driven mode, ο κόσμος να θέλει ακόμα πιο απλά παιχνίδια. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Να θέλει πιο μικρά σε διάρκεια παιχνίδια. Δεν ξέρω τι να πω. Ναι. Εντάξει, πάντως τα βλέπουν αυτά προφανώς. Ούτως ή άλλως υπήρχε και θέμα όλα αυτά τα χρόνια με τη Sony ότι είχε διαλέξει ξέρεις, αυτά τα live service game που δεν έδειξε κανένα τέτοιο με εξαίρεση το season 2 του Marathon στο State of Play. Δηλαδή προφανώς είχε αλλάξει τελείως η στρατηγική και σε όλα αυτά τα trailer αναφέρθηκε στα περισσότερα only on PlayStation, έτσι. Ή κάπως το αλλάξανε πώς το γράφουν, όχι only on PlayStation, κάπως παραπλήσει, απλά ουσιαστικά επιβεβαιώνοντας ότι δεν πρόκειται να γυρίσει στα PC, στα παιχνίδια, στα first party παιχνίδια της. Εντάξει. Θα δούμε πώς θα πάει όλη αυτή η φάση. Θέλει περισσότερα first party, αλλά όταν παίρνουν παιχνίδια 5 χρόνια και θέλουν και του κόσμου τα λεφτά, είναι πρόβλημα. Πολύ. Ναι. Πάμε τώρα λίγο Summer Game Fest, μια πολύ γρήγορη στάση. Να πούμε ότι γενικά θα έχει αρκετά πραγματάκια και παιχνίδια που δεν έχουν ανακοινωθεί και μας έχουν ήδη κλείσει ραντεβού κάποιες εταιρείες. Κάποια ήταν από τα παιχνίδια που ανακοινώθηκαν στο State of Play και κάποια τα οποία έρχονται το επόμενο διάστημα. Δεν μπορείς να πεις. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Γιατί αφού θα είναι Παρασκευή όταν θα βγει αυτό. Ναι, θα είναι Παρασκευή πρωί.
Έλα, πες τα, εσύ και θα τα κόψω εγώ. Έτσι. Θα το εμφανίσει μετά τις 12 ώρα το βράδυ. Όχι, γενικά ρε παιδί μου. Κοίτα, μπορείς να πεις. Άψε με, κάνε mute το μικρόφωνο και πες ό,τι θες. Έτσι. Κοίτα. Έχει αρκετές μεγάλες εταιρείες. Μέχρι και Nintendo θα έχει booth. Αλλά δεν νομίζω ότι θα έχει κάτι ιδιαίτερο. Έχει η Sega. Η Microsoft θα κάνει και ένα Fan Fest. Θα κάνει και το live streaming. Θα έχει πάλι gathering εκεί το οποίο έχει το ενδιαφέρον του. Έχουμε την Capcom. Έχουμε Saber Interactive. Έχουμε Daybreak Games. Maverick Games. Να σε ρωτήσω κάτι. Η Capcom θα δείξει κάτι που δεν έχει ανακοινωθεί. Η Capcom εμένα άκου να δεις. Έχουμε το Onimusa που έχουμε να κάνουμε μια δοκιμή και μου έχει και ένα theater, όπου πέρσι στο theater είδαμε το Resident που δεν είχε ανακοινωθεί. Οκ. Οπότε θεωρώ ότι επειδή υπάρχει πάρα πολύ βρώμα για Resident, ότι μπορεί να δούμε και τίποτα εκεί. Δεν μπορεί να βγάλει ξανά Resident τόσο γρήγορα για φέτος. Μήπως είναι κάτι άλλο. Αλλά να έχει παρουσίαση στο theater. Τι να δείξει. Οκ. Γιατί στο theater είναι σε φάση ότι για εκεί θα έχουμε embargo και τέτοια. Οπότε δεν ξέρω εκεί τι θα παίξει. Μάλλον θα ανακοινώσουν κάτι στο Summer Game Fest και θα το δείξουν αναλυτικά εκεί. Το οποίο θα είναι hands-off. Όπως ήταν και το Resident όταν το είδαμε πέρσι. Χοντρικά αυτά. Είναι και άλλες εταιρείες και άλλα στούντιο. Περιμένουμε. Όχι, περιμένουμε. Εμείς περιμένουμε. Την άλλη εβδομάδα θα έχουμε αναλυτικά, θα έχουμε όλες τις ανακοινώσεις. Σάββατο χαράματα θα είναι το τέτοιο. Την Κυριακή το βραδάκι θα είναι το Xbox. Περιμένουμε να δούμε αν η Nintendo θα είναι την άλλη εβδομάδα. Χοντρικά νομίζω ότι θα είναι πολύ καλύτερο από το περσινό σίγουρα σε επίπεδο ανακοινώσεων. Τώρα το τι άλλο θα έρθει θα δούμε. Λοιπόν, ωραία. Μια χαρά να δούμε τι θα γίνει εκεί πέρα. Αυτές οι ειδησούλες έχουμε εδώ. Λοιπόν, τις ημέρες που περάσανε, το Σαββατοκύριακο που πέρασε, γίνεται ακόμα, αλλά δεν έχει τελειώσει. Computex, τώρα που βλέπετε στο βίντεο μπορεί να έχει τελειώσει. Computex στην Ταϊβάν, κλασική έκθεση τεχνολογίας στην Ταϊβάν, στην πρωτεύουσα, στη Ταϊπέι, στην πρωτεύουσα της Ταϊβάν. Από εκεί ανακοινώθηκαν ωραία πράγματα. Εντάξει, το περιμέναμε πρώτον ότι θα ανακοινωθούν οι Spark της Nvidia, θα μιλήσω σε λιγάκι γι' αυτό. Απλά είχε βγει φήμη ότι θα ερχόντουσαν καινούριο Ally από το Xbox Ally από την Asus. Δεν το είχα πιστέψει τις προηγούμενες μέρες, γιατί τον προηγούμενο μήνα είχα κάνει είχα υπογράψει NDA και είχα δει μια παρουσίαση από πλευράς Asus τι θα δείξουν στην Computex και δεν μας είχαν μιλήσει καθόλου για αυτό και το επιβεβαίωσα και με άλλους δημοσιογράφους ότι δεν ήταν κάτι. Δηλαδή, κανείς δεν το ήξερε, ρε παιδί μου, ότι θα βγει καινούριο Xbox Ally, το οποίο θα το ονομάζει ROG Xbox Ally X20. Και στην πραγματικότητα είναι το Ally X, το Xbox Ally X με μεγαλύτερη OLED οθόνη στις 7,4 ίντσες ουσιαστικά. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά και καινούριους μοχλούς τέλος πάντων και λίγο διαφορετικούς διακόπτες. Αλλά η βασική διαφορά είναι ότι από τις 7 ίντσες LCD οθόνη πάει στα 500 nits με 120 Hz και VRR, πάει σε 7,4 ίντσες OLED οθόνη με VRR στα 120 Hz μέχρι 1500 nits, 1200 nits brightness. Το πρόβλημα είναι προφανώς δεν ανακοίνωσε τιμή, θα βγει κάποια στιγμή το Νοέμβρη. Το θέμα είναι ότι το λέει Limited Edition με διαφορετικό σασί, είναι λίγο μεγαλύτερο και λίγο βαρύτερο. Το λέει Limited Edition γιατί θα το πουλάνε μόνο σε bundle με τα καινούργια 3D γυαλιά της Asus, τα οποία στην πραγματικότητα είναι τα X-Real One Pro με branding Asus και με ένα εξωτερικό docking station για να μπορούν να παίζουν με interpolation στα 240 Hz αντί για 120 Hz. Και το θέμα είναι που αυτό είναι που έχουν κράξει όλη την Asus και καλά σου λέει ρε φίλε, βάζεις OLED οθόνη που το ζητάει όλος ο κόσμος πόσο καιρό τώρα και υποχρεώνεις αυτόν που θέλει να πάρει OLED να το πάρει OLED οθόνη, να το πάρει σε μια προφανώς πολύ μεγαλύτερη τιμή γιατί θα είναι bundle μόνο με τα γυαλιά για να παίζεις τα γυαλιά που ναι μεν είναι OLED οθόνη αλλά το παίρνεις αυτό υποτίθεται γιατί θες την OLED οθόνη, έχει πέσει λίγο θάψιμο και είναι λογικό αυτό γιατί το πιο πιθανό είναι αυτό το πράγμα επειδή τα γυαλιά αυτή τη στιγμή κυκλοφορούν σε κάποιες χώρες και έχουν μαζί με τον docking station 850-900 ευρώ. Άμα το βάλουν bundle και πες ότι δεν θα αυξήσουν την τιμή του Xbox Ally X20 σχέση με το X που είπαμε ότι τώρα είναι στο 1.000 στην Ελλάδα, αυτό θα έχει τουλάχιστον το bundle θα έχει τουλάχιστον 2.000 ευρώ. Δηλαδή στην πραγματικότητα είναι όπως το λέει μια limited edition έκδοση που θα την πάρουν ελάχιστη και την πιθανόν να μην έχει καν μεγάλη παραγωγή. Βέβαια το γεγονός ότι η Asus βγάζει οθόνη OLED στις 7,4 ίντσες με VRR δείχνει ότι μπορεί να γίνει, δηλαδή φτάσαμε στο σημείο ότι μπορεί να γίνει. Δεν ξέρω με τι κόστος, γιατί δεν ξέρουμε καθόλου τιμή του band
και δεν ξέρουν καν πώς το τιμολογεί εσωτερικά η ίδια η Asus, ξέρεις, ξεχωριστά την κονσόλα και αν θα βγει ξεχωριστά η κονσόλα κάποια στιγμή χωρίς τα γυαλιά, ειδικά προς τα μέρη μας. Απλά δείχνει ότι υπάρχει αυτή η τεχνολογία, άρα είναι πολύ πιθανό αργότερα να τη δούμε και σε άλλες φορητές συσκευές. Έτσι. Αλλά στην πραγματικότητα, παρόλο που ενθουσιάστηκα, δεν υπάρχει περίπτωση να πάω να δώσω 2 ή 2,5 χιλιάρικα και νομίζω και οι περισσότεροι για να πάρω το Xbox Live X20 με τις ίδιες επιδόσεις, ίδια μνήμη, ίδια όλα, για να έχει την OLED οθόνη, επειδή πρέπει να φορτωθώ και τα 3D γυαλιά, ενώ έχω ήδη 3D γυαλιά και άμα θέλω να χρησιμοποιήσω 3D γυαλιά, θα χρησιμοποιήσω τα δικά μου 3D γυαλιά και άρα βλέπω το ίδιο πράγμα με αυτό που θα βλέπει οποιοδήποτε με τα 3D γυαλιά που θα πάρει με το Xbox Live X20, γιατί δεν θα έχει διαφορά στις επιδόσεις. Θέλω να πω ότι είναι παράλογο όλο αυτό το πράγμα. Είναι παράλογο. Δηλαδή, άμα θέλεις γυαλιά, παίρνεις το Xbox Live X σήμερα και παίρνεις ένα ζευγάρι γυαλιά και βλέπεις το ίδιο πράγμα αυτό που θα βλέπει αυτός που θα έχει το X20. Απλά όταν βγάζει τα γυαλιά θα έχει OLED οθόνη, αλλά γιατί να πάρεις το bundle εφόσον δεν θες τα γυαλιά και να παίζεις την OLED οθόνη. Σε άλλα νέα από την Computex, εντάξει, παρουσιάζει πάρα πολλά καινούρια λάπτοπ. Κάποια από αυτά, ένα από αυτά θα παρουσιάσουμε σύντομα, που θα είναι σε επόμενες εβδομάδες. Αλλά η μεγάλη ανακοίνωση είναι η παρουσίαση της Nvidia σε συνεργασία με την Microsoft έγινε αυτό. Γιατί ουσιαστικά μπαίνει στην αγορά των επεξεργαστών με το Nvidia Spark. Ουσιαστικά τι είναι αυτό? Είναι ένα ARM System on a Chip, το οποίο το έχει φτιάξει σε συνεργασία με τη MediaTek για το κομμάτι του επεξεργαστή. Είναι για Windows, δηλαδή μπαίνει στην αγορά το Windows με ARM επεξεργαστές, όπως έχει η Qualcomm μέχρι τώρα, του Snapdragon Elite, τώρα βγαίνει ο X2 ουσιαστικά. Βγάζει και η Nvidia το δικό της επεξεργαστή, με γραφικά όμως δικά της τύπου GeForce. Από ό,τι λένε, οι επιδόσεις των γραφικών θα είναι σε επίπεδο 50-70, 50-60 Ti desktop, κάτι τέτοιο τέλος πάντων, στο System on a Chip, το οποίο είναι εντυπωσιακό από μόνο του. Υπήρχαν αρχικά, όχι φήμες, αναφορές ότι θα κυκλοφορούσαν άμεσα οι συσκευές, αλλά δεν θα κυκλοφορήσουν τώρα, θα κυκλοφορήσουν κάποια στιγμή αργότερα. Ανακοινώσανε πολλές εταιρείες, η Asus, σε πρώτο κομμάτι η Asus, η MSI, η Dell, η HP, η Acer, ότι θα βγάλουν τέτοια συστήματα. Απλά θα είναι και για AI, εφόσον θα υπάρχουν εκδόσεις με περισσότερη μνήμη, ξέρω, σχετικά, αλλά από ό,τι φαίνεται τα πιο φθηνά μηχανήματα θα έχουν κάτι που τύπου 2.500 με 3.000 δολάρια. Λάπτοπ, έτσι. Θα βγουν και κάποια desktop μικρά, τύπου NUC, NUC ας πούμε, με αυτόν τον επεξεργαστή. Δεν ξέρω τι κάνει η Nvidia στο κομμάτι της συμβατότητας με εφαρμογές και gaming, γιατί αυτά που έχω δει εγώ στην Snapdragon και από αυτή τη συσκευή που έχω δει κοντά μου και δεν μπορώ να μιλήσω τώρα, και παλιότερα στο κομμάτι του gaming ειδικά, οι επεξεργαστές ARM σε Windows έχουν τρελό θέμα συμβατότητας. Δηλαδή μπορεί κάποιο παιχνίδι να παίζει τέλεια και το επόμενο θα δοκιμάσεις να μην παίζει καθόλου, να μην ανοίγει καν. Τέλος πάντων, απλά η είδηση είναι ότι η Nvidia μπαίνει στην αγορά των επεξεργαστών. Δεν είχε προσπαθήσει κάποια στιγμή να εξαγοράσει την ARM για να πάρει τις άδειες της και να έχει την αποκλειστικότητα. Να έχει ουσιαστικά όλο το κομμάτι της ARM. Έφαγε μπλόκο από όλους τις επιτροπές ανταγωνισμού και ξεχάστηκε το θέμα. Τώρα ουσιαστικά πλήρωσε την ARM για να σχεδιάσει δικό της επεξεργαστή σε συνεργασία, ξαναλέω, με την MediaTek, έτσι, η οποία είναι η άλλη εταιρεία που φτιάχνει επεξεργαστές για κινητά τηλέφωνα. Προς το τέλος του χρόνου νομίζω θα δούμε τα πρώτα λάπτοπ και στην Ελλάδα, αλλά άμα είναι αυτές τις τιμές που διάβασα, άντε γεια. Και μια είδηση που έσκασε σήμερα το πρωί, δεν την ήξερε καν ο Παύλος και αυτήν έγραφε πριν, που έλεγε γράφω μια είδηση. Το είχαμε αναφέρει και παλιότερα, με βάση τις καινούριους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που δεν ξέρω πώς θα εφαρμοστούν στα κινητά τηλέφωνα αυτοί οι κανόνες. Βέβαια, ισχύει κάτι εκεί πέρα, ότι άμα έχει πιστοποίηση, αντιβροχοποίησης, δεν είναι απαραίτητο να είναι εύκολα προσβάσιμη η μπαταρία. Αλλά επειδή από το αρχές του 2027 θα πρέπει να ακολουθηθεί αυτός ο κανόνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου κάποιες φορητές συσκευές που έχουν μπαταρίες πρέπει να έχουν αποσπόμενη μπαταρία, η Nintendo ανακοίνωσε επίσημα ότι θα ακολουθήσει, θα
θα τηρήσει αυτό τον κανόνα και κάποια στιγμή μέχρι να ξεκινήσει επίσημα η εφαρμογή του θα έχει βγει η έκδοση του Switch 2 με αποσπόμενη μπαταρία. Το τι σημαίνει αυτό τώρα είναι κάτι διαφορετικό, δηλαδή είναι κάτι άγνωστο. Σημαίνει ότι θα έχεις ένα κουμπάκι από πίσω ή μία βίδα όπως η καλή ώρα το DS και η μπαταρία θα βγαίνει έτσι ή θα πρέπει ούτως ή άλλως να το ανοίξεις και να ξεκουμπώσεις την μπαταρία να τη βγάλεις. Απλά νομίζω αυτό που θέλουν να πετύχουν να είναι πιο εύκολη η αλλαγή της μπαταρίας. Όχι ότι τύπου όπως τα παλιά κινητά που βάζεις το καπάκι και βγάζεις την μπαταρία και βάζεις την επόμενη. Έτσι. Απλά θα είναι πιο εύκολη η αλλαγή της μπαταρίας. Δηλαδή δεν θα είναι κολλημένη, θα πρέπει να είναι στερεωμένη με βίδες, δεν ξέρω και εγώ τι, για να μπορεί να τη βγάλεις πιο εύκολα σε σχέση με το τώρα, που τώρα ας πούμε και στο θύμιο να την έβγαλε την μπαταρία και στις περισσότερες τέτοιες συσκευές η μπαταρία είναι κολλημένη και πρέπει να βάλεις μπιστολάκι, να λιώσει η κόλλα, να βάλεις από κάτω μετά ειδικά εργαλεία για να την ξεκολλήσεις και να σου πάρει 40 ώρες. Νομίζω αυτή θα είναι η μεγάλη διαφορά. Τώρα, αν θα είναι και τίποτα άλλο η αλλαγή που μπορεί να βγάλει στο Switch 2, δεν νομίζω. Είμαστε δηλαδή στον πρώτο χρόνο κυκλοφορίας, δεν πρόκειται να αλλάξει σε 1,5 χρόνο κάτι για το Switch 2. Αλλά βλέποντας και κάνοντας. Αυτά. Οκ. Πάμε να φύγουμε. Λοιπόν, τα λέμε next week. Τώρα θα δούμε αν θα τα πούμε από Los Angeles, θα τα δούμε από Αθήνα μόλις γυρίσει ο πρώτο Θεός. Εντάξει. Θα φτάσουμε με το καλό. Καλό ταξίδι, Παυλίτο. Το βλέπουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Σχολιάστε, παιδιά, και πριν το Summer Game Fest. Αν θέλετε, πείτε και μετά για να έχουμε πραγματάκια να συζητήσουμε. Νομίζω η επόμενη εκπομπή θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, θα είμαστε πολύ ξεκάθαροι στο τι έρχεται από Σεπτέμβρη. Θα ανακοινωθούν πολλά πραγματάκια. Ωραίο φαίνεται ότι θα είναι το Summer Game Fest το φετινό. Συντονισμένοι, παιδιά, internet, όσο μπορείτε, κάντε κλικ, μπείτε στο site, YouTube, thumb, subscribe, like. Όσο μπορείτε, φωνάξτε λίγο τη δουλειά μας για να βοηθήσουμε λίγο την κατάσταση. Bye bye. Bye bye.